Καλώς ορίσατε στην ενότητα που αφορά κυρίως τα θέματα ψυχικής υγείας. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή να προεδρεύσω της συγκεκριμένης ενότητας. Θα έχουμε 4 παρουσιάσεις κατά τη διάρκεια της επόμενης ώρας. Κάθε επιστήμονας ή κάθε επιστήμονας θα παρουσιάσει για περίπου 15 λεπτά. Κρατάτε τις ερωτήσεις σας, γράψτε τις κάτω και όταν ολοκληρώσουν, τότε θα έχουμε την ευκαιρία να κάνουμε συζήτηση, να ρωτήσουμε, να συζητήσουμε, να μοιραστούμε βιώματα. Η πρώτη παρουσίαση είναι από την κυρία Αντωνία Παπαστηλιανού, που αφορά τη διαγενειακή μεταβίβαση του τραύματος, μελέτη σε Ελληνοκύπριους και Ελλαδίτες επιβιώσαντες της τουρκικής εισβολής του 1974. Μας έρχεται από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Κυρία Παπαστηλιανού. Πολύ. Καταρχάς, να ευχαριστήσω την Επιστημονική Επιτροπή του Συνεδρίου και ιδιαίτερα τον φίλο κ. Παπαπολιδίου για την πρόσκληση να μιλήσω σε ένα συνέδριο αφιερωμένο εξ ολοκλήρου στη στρατιωτική κατοχή της Κύπρου και τις συνέπειες της στους ανθρώπους και τον τόπο εδώ και 50 χρόνια. Ομολογώ ότι αισθάνομαι ότι υπερβαίνει την προσπάθειά μου να ελέγχω ή να ελέγξω το συναισθηματισμό μου, όχι όμως την επιστημονική μου πειθαρχία στην έρευνα. 50 χρόνια συσσόρευσης της αίσθησης της αδικίας και της αποστέρησης της πατρίδας, με ό,τι αυτή η έννοια περιλαμβάνει, μου φάνηκαν πολλά, καθώς προσπαθούσα να ετοιμάσω τον ενοιολογικό χάρτη της παρουσίασης, της έρευνας που ακολουθεί. Καθώς λοιπόν αλλάζουμε τώρα πια μετά το μεσημέρι πεδίο και κώδικα επιστήμης, επιτρέψτε μου να γίνω εξηγηματική για το δεύτερο μέρος αυτής της παρουσίασης που θα ακολουθήσει, η δική μου δηλαδή, που είναι το ερευνητικό μέρος, εγώ θα παρουσιάσω το θεωρητικό. Οι συνθήκες που διαμορφώθηκαν μετά την τουρκική εισβολή του 1974 και στη συνέχεια, με τη χάραξη μιας νεκρής ζώνης ανάμεσα στις κατεχόμενες και τις ελεύθερες περιοχές για την ασφάλεια των αντιμαχωμένων, η γνωστή πράσινη γραμμή, μπορεί να θεωρηθεί ότι αποτελεί από μόνη της ένα τραύμα στο σώμα της Κύπρου, και αυτό δεν είναι μόνο η συμβολική, αλλά ταυτόχρονα και η γεωγραφική, η πολιτική και η στρατιωτική υπόμνηση μιας βίαιης de facto κατάστασης που διατηρείται μέχρι σήμερα. Οι σοβαρές εχθροπραξίες της δεκαετίας του 60 με το τουρκικό στοιχείο και ο απελευθερωτικός αγώνας εναντίον της αγγλικής απεικιοκρατίας από το 1955 μέχρι το 1959, με σοβαρές ανθρώπινες απώλειες και τότε, βασανιστήρια, τρομοκρατία και κλίμα που δύσκολα θα το ονόμαζε κανείς θριαμβευτικό για την κατάληξή του, καθιστούν τυσχερές πραγματικά να βρει κανείς περιόδους ελευθερίας και ευημερίας ταυτόχρονα στην Κύπρο, αν υπολογίσει και τις προηγούμενες κατακτήσεις, εξανδραποδισμούς, φτώχεια και δυσπραγία αιώνων. Θα περάσω λοιπόν σε κάποιες έννοιες για να διευκολύνω την κατανόηση, όπως είπα, της έρευνας. Η λέξη τραύμα, για το στο οποίο θα αναφερθώ, προέρχεται από την αρχαία ελληνική τιτρόσκο, που σημαίνει λύνω τη συνέχεια κατά το λεξικό Λίτινσκορ. Το τραύμα στο δέρμα αποτελεί μια τομή που λύνει τη συνέχεια του. Αυτό ακριβώς συνέβη από το 1974 σε διάφορα επίπεδα στην Κύπρο, σε ατομικό, οικογενειακό, κοινωνικό, συλλογικό επίπεδο, στην ιστορία του τόπου. Άνθρωποι σκοτώθηκαν, διαλύθηκαν οικογένειες, κοινότητες, υποδομές, υπηρεσίες, ο κοινωνικός ιστός, η συνέχεια στη ζωή των ανθρώπων. Από την πλευρά της ψυχολογίας, γεγονότα αυτού του βεληνικούς μελετώνται μέσα στο ιστορικό τους πλαίσιο και η ποιοτική μεθοδολογία έρευνας, με συνεντεύξεις από επιβιώσαντες, αποδίδουν σε βάθος πληροφορίες, γνώση και περιεχόμενο για αξιοποίηση από τους κοινωνικούς επιστήμονες και τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Μια βασική έννοια που μας απασχολεί εδώ, όπως έχετε δει στον τίτλο, είναι το μετατραυματικό στρες. Ο Όμηρος περιγράφει στην Ιλιάδα το τραύμα του Αχιλλέα. Είναι λοιπόν μια έννοια παλιά.
Αλλά οι ψυχολογικές συνέπειες του τραύματος και των συνεπειών του έχουν γίνει αντικείμενο συστηματικής παρατήρησης και μελέτης, κυρίως μετά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και ιδιαίτερα μετά τον πόλεμο του Βιετνάμ. Μόλις το 1980 εντάχθηκε ως ξεχωριστή διαγνωστική κατηγορία στο Διαγνωστικό Εγχειρίδιο Διαταραχών, το DSM για μας, του χώρου, της Αμερικανικής Ψυχιατρικής Εταιρείας, αναφερόμενη ως διαταραχή μετατραυματικού στρες, αλλά μόλις στην τελευταία έκδοση του εγχειριδίου η διαταραχή περιγράφεται με ιδιαίτερη προσοχή ως προς τα χαρακτηριστικά και τα συμπτώματά της. Ορισμένα κριτήρια που λαμβάνονται υπόψη σε ενήλικες, εφήβους και παιδιά άνω των 6 ετών για να αξιολογηθεί η πιθανή διάγνωση μετατραυματικού στρες περιλαμβάνουν την απειλή θανάτου, τον σοβαρό τραυματισμό, την αιχμαλωσία, τα βιώματα της μάχης βετεράνων στρατιωτών, τον βιασμό, τα βιώματα ανδρών, γυναικών και παιδιών από φυσικές καταστροφές, την εκδίωξη από τον οικείο χώρο, όπως συμβαίνει με τους πρόσφυγες. Ο πόλεμος ως τραυματικό γεγονός ανθρώπινης αιτιολογίας αναμφίβολα συγκεντρώνει πολλά από τα κριτήρια αυτά, καθώς επιφέρει ανυπολόγιστες ψυχοσωματικές συνέπειες στο άτομο και της ομάδας υπαγωγής του ασφαλώς, καθώς και η καταστροφή στο περιβάλλον του, συνθήκες που όλες μαζί συντηρούν ή επιτείνουν τις συνέπειες του μετατραυματικού στρες. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, ο επαγγελματίας ψυχικής υγείας διερευνά για την ύπαρξη ενός ή περισσότερων από αυτά που ονομάζονται διεισδυτικά συμπτώματα, μετά από την έκθεση του ατόμου στο τραυματικό γεγονός, όπως ενδεικτικά είναι οι επανειλημμένες ακούσιες και διεισδυτικές μνήμες του τραυματικού γεγονότος, επανειλημμένα ενοχλητικά όνειρα στα οποία το περιεχόμενο του ονείρου συνδέεται με το τραυματικό γεγονός, αποσυνδετικές αντιδράσεις, για παράδειγμα επαναβιώσεις ή flashbacks όπως λέγονται, στις οποίες το άτομο νιώθει ή δρά σαν να έχει ξανασυμβεί το τραυματικό γεγονός. Επίσης, επίμονη αρνητική συγκινησιακή κατάσταση, φόβος, τρόμος, θυμός, ενοχή, ντροπή, αίσθημα απομάκρυνσης ή αποξένωσης από τους άλλους, επίμονη αδυναμία να βιώσει θετικά συναισθήματα, ευτυχία, αγάπη, ικανοποίηση, επίμονη αποφυγή ερεθισμάτων που σχετίζονται με το τραυματικό γεγονός, αδυναμία να ανακαλέσει μια σημαντική πλευρά του τραυματικού γεγονότος. Ακόμα αξιολογούνται εμφανείς αλλαγές στη συμπεριφορά, όπως εκρήξεις θυμού με μικρή πρόκληση, που εκφράζονται με επιθετικότητα λεκτική ή σωματική, ρυψοκίνδυνη ή αυτοκαταστροφική συμπεριφορά με τη χρήση ουσιών, αλκοόλ, επικίνδυνη οδήγηση κλπ. Δυσκολίες συγκέντρωσης, διαταραχή ύπνου. Όλα τα πιο πάνω κριτήρια μπορεί να εμφανιστούν και μετά το τραυματικό γεγονός και να υποχωρήσουν μέχρι και 3 μήνες μετά ή και μέχρι και 50 χρόνια, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει το εγχειρίδιο που σας ανέφερα πριν, γεγονός που επιβεβαιώνεται, όπως θα δείτε και στη δική μας έρευνα, 50 χρόνια μετά. Αξίζει να σημειωθεί ότι σε άτομα που δουλεύουν με άτομα με διαταραχή μετατραυματικού στρες ή εμπλέκονται σε στενή σχέση με άτομα με την ίδια διαταραχή, παρατηρείται σε πολλές περιπτώσεις η δευτερογενής διαταραχή μετατραυματικού στρες. Βιώνουν δηλαδή συμπτώματα παρόμοια με τα πιο πάνω, αυτά που ανέφερα, παρότι ήδη δεν έχουν βιώσει το τραύμα προσωπικά. Από αυτό το σημείο πάμε σε αυτό που ονομάζουμε συλλογικό τραύμα. Σε πολεμικά γεγονότα που εμπλέκονται πολλοί άνθρωποι και οι καταστροφές αφορούν ολόκληρες κοινότητες ή χώρες, όπως στην περίπτωση της Κύπρου, το τραύμα μετατρέπεται σε συλλογικό. Ο Hirschberger ως συλλογικό τραύμα ορίζει τις ψυχολογικές αντιδράσεις σε ένα καταιγιστικό και τραυματικό γεγονός που επηρεάζει μια ολόκληρη κοινωνία, διαλύοντας το βασικό ιστό της και δημιουργώντας παράλληλα μια κρίση νοήματος. Δεν αντικατοπτρίζει απλώς ένα ιστορικό γεγονός, αλλά υποδηλώνει πως η τραγωδία αναπαρίσταται στη συλλογική μνήμη της ομάδας και όπως όλες οι μορφές μνήμης περιλαμβάνει όχι μόνο μια αναπαραγωγή των γεγονότων, αλλά και μια συνεχή ανασύνθεση του τραύματος σε μια προσπάθεια να κατανοήσει αυτό που του συμβαίνει. Το συλλογικό τραύμα αλλάζει τον τρόπο που επεξεργαζόμαστε και βλέπουμε όχι μόνο αυτό που βιώθηκε, αλλά και το τι κάνουμε με την ανάμνησή του καθώς προχωράμε, ενώ υπονομεύει μια θεμελιώδη αίσθηση ασφάλειας με μακροχρόνιες επιπτώσεις,
όπου σε ατομικό επίπεδο βιώνεται με αίσθημα ευαλωτότητας, ντροπής, φόβου, ψυχικής εξουθένωσης, θυμού, απώλειας και μια γενικότερη ψυχική δυσφορία, επιθετικότητα και κρίση ταυτότητας. Όλα τα παραπάνω, στην περίπτωση της Κύπρου, αναγνωρίζονται εύκολα και εξηγούν την παρατεταμένη παρουσία του τραύματος λόγω ακριβώς των συνεχιζόμενων συνθηκών, όπως είναι η παρουσία στρατού, οι στρατιωτικές και πολιτικές προκλήσεις και απειλές ολικής κατάληψης που ακούμε κάθε τόσο, ένοπλες επιθέσεις, μνημεία σύμβολα της κατοχής τρομοκρατικής διάθεσης, όπως για παράδειγμα η τεράστια φωταγωγούμενη σημαία πάνω στο πενταδάκτυλο, νομίζω έκτασης 2,5 χιλιόμετρων και άλλα παρόμοια στοιχεία. Φυσικά, ο τρόπος με τον οποίο θα αντιδράσει κανείς μπροστά στο ίδιο τραυματικό γεγονός διαφέρει από άτομο σε άτομο και εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που εντοπίζονται στις πρώιμες εμπειρίες του, φυσικά την ψυχική ανθεκτικότητα που διαθέτει, το οικογενειακό και κοινωνικό περιβάλλον μέσα στο οποίο μεγάλωσε και το υποστηρικτικό του δίκτυο. Για παράδειγμα, τα πρώτα χρόνια μετά την εισβολή παρατηρήθηκε σε έρευνες σημαντική χρήση ή κατάχρηση αλκοόλ από τους πρόσφυγες. Δεν θα αναφερθώ στα ονόματα των συναδέλφων ερευνητών, μπορείτε να τα βλέπετε. Ενώ το θέμα των βιασμών από τους Τούρκους και τουρκοκύπριους στρατιώτες κοριτσιών και γυναικών κατά την εισβολή, που μόλις πρόσφατα αναδείχθηκε επίσημα, καθώς η ντροπή και ο στιγματισμός της ίδιας κυπριακής κοινωνίας δεν επέτρεπε να γίνει θέμα συζήτησης, μετατράπηκε σε άχθος με ανυπολόγιστες συνέπειες για τις γυναίκες. Ακόμα και ο Τούρκος αξιωματικός διανοούμενος Γιαλτσίν Κιουτσιούκ, που ομολογεί τους εγκληματικούς βιασμούς στο βιογραφικό βιβλίο του Νταρκάν Νταρκάν, το 1998, δηλώνει την αποστροφή του για τη βιαιότητα των συμπατριωτών του. Το ιστορικό τραύμα που θα μας απασχολήσει επίσης. Το να αναφερθεί κανείς στο ιστορικό τραύμα μόνο για τα τελευταία 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή, ασφαλώς δεν αρκεί, καθώς στην Κύπρο, κατά αναλογία με το ατομικό τραύμα, υπάρχει ένας επαναλαμβανόμενος τραυματισμός αιώνων, θα μπορούσαμε να πούμε. Ακόμα και η διάνοιξη σημείων μετάβασης στις κατεχόμενες περιοχές, τα γνωστά οροφράγματα, όπως φαίνεται στις συνεντεύξεις της έρευνας, δεν κατάφεραν να μειώσουν τον πόνο του ξεριζωμού και την απώλεια. Το σύνθημα «Δεν ξεχνώ», που από την πρώτη στιγμή μεταδόθηκε ως δέσμευση για επιστροφή, ρίζωσε στη συνείδηση των Ελληνοκυπρίων προσφύγων και μη ως ιστορική υποθήκη. Άλλωστε, ο πόνος της απώλειας των συγγενών, το ατελεύτητο πένθος για τους αγνοούμενους συγγενείς, για τους οικείους τόπους, για τη ζωή που έχασαν ή δεν έζησαν όπως προσδοκούσαν, είναι σημαντικό να καταγραφεί, να επικοινωνηθεί και να μοιραστεί δημοσίως σε τοπικό και διεθνές επίπεδο, όπως καλή ώρα κάνουμε σήμερα, πριν γίνει λύθη ή άρρητο συναίσθημα αδικίας που θα υπονομεύει κάθε διαπροσωπική ή διομαδική σχέση. Όταν λοιπόν μιλάμε για μεταβίβαση του τραύματος από γενιά σε γενιά, σε ατομικό επίπεδο, χρειάζεται να έχουμε στο μυαλό μας ότι οι ανθρώπινες συμπεριφορές εξυφαίνονται στο ιστορικό καμβά με πλαίσιο το συλλογικό και το ιστορικό τραύμα. Πώς ορίζεται όμως το διαγενειακό τραύμα? Ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά του ατομικού τραύματος που εξετάζεται στην παρούσα έρευνα είναι πως πέρα από τις εξαιρετικά επώδυνες ψυχικές καταστάσεις που επιφέρει, δράσει σωρευτικά μέσα από τη διαδικασία της διαγενειακής μεταβίβασης, κατά την οποία οι τραυματικές εμπειρίες περνάνε από γενιά σε γενιά, μέσα από ερμηνείες, αφηγήσεις, τραυματικές αντιδράσεις και συμπεριφορές, έως ότου εδραιωθούν στην κοινωνία. Σύμφωνα με τον Μπάουεν, η διαγενειακή μεταβίβαση είναι η διαδικασία εκείνη κατά την οποία ένα σύστημα, όπως για παράδειγμα μια οικογένεια, μεταφέρει στους απογόνους της τα σχήματα και τις στρατηγικές αντιμετώπισης του άγχους που είχε η οικογένεια καταβολής. Οι νεότερες γενιές μπορούν έτσι να συμπεριφέρονται σαν να βίωσαν το τραύμα, το δευτερογενές τραύμα που ανέφερα πριν. Οι ψυχοθεραπευτές, Ιβάν Ναγκή και Σπάρκ και ο Μάρι Μπάουεν, μιλούν για την ανάγκη να ακούσουμε την ιστορία της οικογένειας για να κατανοήσουμε πώς μεταφέρονται οι άρρητες εντολές, οι πεποιθήσεις, οι συμπεριφορές και οι παθολογίες από τη μια γενιά στην άλλη για να τις θεραπεύσουμε, αν θεραπεύεται
το τραύμα και δει σε τόσα επίπεδα. Έτσι θα δούμε στη συνέχεια, μέσα από τις συνεντεύξεις των επιβιωσάντων και των απογόνων τους, να αναπαράγονται ιστορίες ακόμα και αν τα άτομα δεν τις έχουν ζήσει. Η στενή αλληλεπίδραση των μελών της κυπριακής οικογένειας, άλλωστε, επιτείνει κάθε μεταβίβαση. Μόνο στις περιπτώσεις που επιβιώσαντες αποφάσιζαν να μην αφήσουν τη βαριά τραγωδία να παρασύρει τα παιδιά στη θλίψη, απέφευγαν να μιλούν για όσα έζησαν, αλλά και πάλι η μη λεκτική επικοινωνία, όπως θα δούμε στη συνέχεια, μπορούσε να λειτουργήσει το ίδιο αποτελεσματικά για τα παιδιά. Πέρα από την κοινωνική μεταβίβαση του τραύματος, δεν θα αναφερθώ μόνο περιληπτικά, ιδιαίτερο ενδιαφέρον λαμβάνει το γεγονός ότι σύγχρονες μελέτες στο επίπεδο των νευροεπιστημών αναφέρονται επίσης σε ενδείξεις για τη μεταβίβαση του τραύματος στον εγκέφαλο ατόμων. Υπάρχει μια καινούργια βιβλιογραφία για αυτό το ζήτημα. Πρόσφατη σημαντική μελέτη από τους Silverstein και συνεργάτες, έχοντας λάβει υπόψη τα ευρήματα από 16 σχετικές έρευνες μετανάλυση, με δείγμα 1.775 διάδων γονέων και παιδιών, που μελέτησαν τη μεταβίβαση του τραύματος από τους γονείς προς τα παιδιά σε οξία φάση και κατοπινά βρήκαν ότι τόσο συγχρονικά όσο και μακροχρόνια υπήρχε συσχέτιση ανάμεσα στα μετατραυματικά συμπτώματα στρες των γονέων που τα βίωσαν και των παιδιών τους που τα απορρόφησαν μέσα από τους γονείς. Άλλες μελέτες σε επιζώντες κοινωνικο-ιστορικών καταστροφών οδήγησαν στην εισαγωγή του όρου διαγενειακή ατμόσφαιρα ως προς τη μετάδοση των τραυματικών εμπειριών μεταξύ των γενεών. Σε έρευνά μας του 1991 περίπου, για την επίδραση που είχε η μεταβίβαση της θλίψης των γονέων στα παιδιά τους, στις εκπαιδευτικές επιδόσεις τους, 17 χρόνια μετά την εισβολή, έδειξε ότι αυτή ήταν αναγνωρίσιμη και καταλυτική στο ρήγμα της έρευνας. Μάλιστα, το τραυματικό γεγονός γίνεται βαθύτερο όταν απαγορεύονται οι αφηγήσεις και οι αναφορές στο σπίτι. Οι ψυχαναλυτές Άμπραχαμ και Τόρκ υποστηρίζουν ότι το ψυχικό τραύμα μπορεί να μεταδοθεί απευθείας από το ασυνείδητο των γονέων σε αυτό του παιδιού, χωρίς να υπάρχει κάποιο είδους λεκτικής επικοινωνίας. Οι τραυματικές εμπειρίες που ήδη οι γονείς δεν έχουν επιλύσει μπορεί να τους οθούν ώστε να ενεργούν τρομαγμένοι ή ανεξήγητα φοβισμένοι μπροστά στο βρέφος, γεγονός που σαν τραυματική εμπειρία μπορεί να μεταδοθεί από γενιά σε γενιά. Περαιτέρω, μια σειρά από έρευνες ανέδειξαν κι άλλα ζητήματα στη συμπεριφορά των γονέων που οδηγούν στη μεταφορά του τραύματος. Για παράδειγμα, έφηβοι με μητέρες με υψηλά επίπεδα τραύματος και αυταρχική συμπεριφορά εμφανίζονταν περισσότερο καταθλιπτικοί από εκείνους που είχαν λιγότερο αυταρχική μητέρα. Οι τραυματισμένοι ενήλικες ενδέχεται να είναι συναισθηματικά ή και λειτουργικά απόνυτες για το παιδί τους, γεγονός το οποίο αυξάνει την πιθανότητα τραυματισμού και ανάπτυξης ψυχοπαθολογίας του παιδιού. Για να συντομεύω και να μην πάρω τον χρόνο από τους επόμενους ομιλητές, να πω ότι πέρα από τους ατομικούς παράγοντες, σημαντικό ρόλο παίζουν και οι συνθήκες ζωής, όπως για παράδειγμα η βίαιη προσφυγοποίηση χιλιάδων ανθρώπων στην Κύπρο το 1974, η φτώχεια, οι αλλαγές στη στέγαση, όλα αυτά που ακούσαμε σήμερα το πρωί από τους συνομιλητές εδώ, ή άλλες οικογενειακές αντιξιότητες που μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη πίεση στη σχέση γονέα-παιδιού, μειωμένη αυτοποτελεσματικότητα και απελπισία στο γονέα, καθώς και αυξημένο στρες στα παιδιά. Οι απαιτήσεις δηλαδή που συνδέονται με τη σωματική, συναισθηματική και οικονομική δυσχέρεια φαίνεται να επηρεάζουν την πορεία της διαταραχής μετατραυματικού στρες. Στη συνέχεια, η κυρία Άντρια Εμμανουήλ, ψυχολόγος και υποψήφια διδάκτορ του τμήματος ψυχολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, θα παρουσιάσει τα ευρήματα της μελέτης της για τη μεταβίβαση του διαγενειακού τραύματος στις 3 γενιές Κυπρίων και Ελλαδιτών επιβιωσάντων από την τουρκική εισβολή του 1974. Η χρησιμότητα της έρευνας είναι ευνόητη, πιστεύω, καθώς η κατανόηση του σοβαρού αυτού ζητήματος, τραύμα και μεταβίβαση στους νεότερους, δεν είναι για να οδηγήσει στην κατάταξη των επιβιωσάντων σε μια κατηγορία παθολογικοποίησης, αλλά να οδηγήσει τον επαγγελματία θεραπευτή στη σωστή διατύπωση θεραπείας όταν του ζητηθεί. Η παιδοψυχίατρος Άννα Παραδεισιώτη, σε μια σχετικά πρόσφατη δημοσίευση από παρόμοιο συνέδριο, αναφέρεται σε ένα τέτοιο περιστατικό, πραγματικό περιστατικό, 15χρονο εφήβο επαναστάτη,
που περνά την πράσινη γραμμή για να απελευθερώσει την κατεχόμενη πατρίδα, υπακούοντας στις οικογενειακές εντολές, αυτά που ανέφερα πριν με τον Παύλο, και προσπαθεί να τον βγάλει από την περιέγερση και σύγχυση που βιώνει, μαθαίνοντας φυσικά την ιστορία της οικογένειας. Επίσης, και κλείνω με αυτό, με παραξικά αγγελοσυλλογιστικό τρόπο, οι συντελεστές της ταινίας «Η σφαίρα υπάρχει μέσα μου», όπου ήρωας είναι ο γιος του αγνοούμενου Σωτήρη Χατζηπαναγή από τις μάντρες αμοχώς του, κλείνουν την ταινία με το όραμα του αγνοούμενου πατέρα του, που βρέθηκε μετά από διερεύνηση με τη μέθοδο DNA, με μια σφαίρα στο πίσω μέρος του κρανίου του, να του λέει ως όραμα: «Άφησε τη σφαίρα γύρω από τα χέρια σου. Πρέπει να προχωρήσεις στη ζωή σου». Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Η κυρία Μανουήλ τώρα θα μας μιλήσει για τις έρευνες που αφορούν τις τρεις γενιές. Ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας και από μένα. Ονομάζομαι Άντρε Μανουήλ και είμαι υποψήφια διδάκτορα στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, με υποπτριά μου την καθηγήτρια κοινωνικής ψυχολογίας κυρία Δόνα Παπαστηλιανού, την οποία και ευχαριστώ θερμά για τη στήριξη, εμψύχωση και καθοδήγησή της. Παράλληλα, είμαι υπότροφος του Εργαστηρίου Κυπριακών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, που σε συνεργασία με το Ίδρυμα Λεβέντη στηρίζουν την έρευνα αυτή. Χαίρομαι ιδιαίτερα για την πρόσκληση να συμμετάσχω στο συνέδριο, βάζοντας ένα λιθαράκι στον εμπλουτισμό της βιβλιογραφίας αναφορικά με το τραύμα πολέμου γενικά και με τη μετάδοσή του ειδικότερα. Στη συνεδρία αυτή θα παρουσιάσω μόνο το ποιοτικό μέρος της υποεκπώνησης διδακτορικής διατριβής λόγω χρονικού περιορισμού. Στόχος της έρευνας είναι η ανίγνωση και η καταγραφή της ύπαρξης διαγενειακού τραύματος σε επιβιώσαντες Κυπρίους και Ελλαδίτες στους απογόνους τους ως αποτέλεσμα των βιωμάτων τους κατά την τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974. Τα ερευνητικά ερωτήματα στα οποία κινήθηκε η μελέτη ήταν αρχικά το εάν υπάρχει διαγενειακή μεταβίβαση του τραύματος από την πρώτη γενιά στις επόμενες δύο και με ποιους τρόπους πραγματοποιήθηκε αυτό. Για τη διερεύνηση των υποθέσεων και των ερωτημάτων της έρευνας ακολουθήθηκε μεικτή μεθοδολογία, ποσοτική και ποιοτική. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μέρος από τα αποτελέσματα μόνο της ποιοτικής μελέτης. Το δείγμα αποτελείται από 30 συμμετέχοντες. Πραγματοποιήθηκαν 30 συνεντεύξεις με 10 συμμετέχοντες από την κάθε γενιά. Ως πρώτη γενιά ορίστηκαν τα άτομα που έζησαν την τουρκική εισβολή του 1974 από 3 έως 30 ετών τότε, κατ' εκτίμηση ενήλικες άνω των 50 ετών σήμερα. Ως δεύτερη γενιά ορίστηκαν νέοι ενήλικες που έχουν μητέρα ή πατέρα της άνω οριζόμενης γενιάς, που βίωσε την τουρκική εισβολή του 1974, και ως τρίτη γενιά ορίστηκαν τα παιδιά που έχουν παππού ή γιαγιά της άνω οριζόμενης πρώτης γενιάς, τα εγγόνια τους. Η ιδιαιτερότητα του δείγματος έγκυται στο δείγμα της πρώτης γενιάς, καθώς περιλαμβάνει στρατιώτες ενεργούς της μάχης κατά την εισβολή, αιχμάλωτους πολέμου, γυναίκες αγνοωμένων, πρόσφυγες, τραυματίες πολέμου και στρατιώτες που διέκριναν από την εκτέλεση. Στη δεύτερη γενιά τα παιδιά των πιο πάνω και στην τρίτη γενιά τα εγγόνια τους. Λόγω του μεγάλου αριθμού συμμετεχόντων, πραγματοποιήθηκαν ταξίδια στην Κύπρο και τη Θεσσαλονίκη. Η διαδικασία ολοκληρώθηκε σε 5 φάσεις, το διάστημα από το Σεπτέμβριο του 2023 έως τον Ιούνιο του 2024. Οι συνεντεύξεις πραγματοποιούνταν έπειτα από τηλεφωνική συνεννόηση. Από τους συμμετέχοντες ζητήθηκε έγγραφη συγκατάθεση και για τις συνεντεύξεις των παιδιών και φίλων απαιτήθηκε έγγραφη συγκατάθεση των γονέων. Για την οργάνωση, ταξινόμηση και διαχείριση των δεδομένων, το οπτικοακουστικό ερευνητικό υλικό μεταγράφηκε σε γραπτή μορφή και για την ανάλυση, επεξεργασία και κατηγοριοποίηση των απαντήσεων αξιοποιήθηκε η εμπειρικά θεμελιωμένη θεωρία Grounded Theory. Εδώ παρουσιάζονται οι 5 βασικές κατηγορίες που προέκυψαν από την ανάλυση των αποτελεσμάτων. Η πρώτη γενιά των συμμετεχόντων της έρευνας αναμφισβήτητα βίωσε ένα πολύ έντονο τραύμα. Αυτό περικλεί τη σωματική βία, την ψυχολογική βία, την απειλή θανάτου, τον θάνατο, τη μαρτυρία σε αποτρόπαια γεγονότα, την απώλεια συγγενικού προσώπου, την προσφυγιά, τον βαρύ τραυματισμό, τον εγκλισμό, την αιχμαλωσία και τη φυλάκιση. Παραθέτω μερικά ενδεικτικά αποσπάσματα από τους συνεντευξιαζόμενους της πρώτης γενιάς.
Να σου πω, πρώτα από το σοκ που παθαίνεις την ώρα που καταλαβαίνεις ότι είσαι προς το τέλος. Νιώθεις ένα πάγωμα μέσα σου, παγώνεις. Γυρίζουν απλώς μέσα στο μυαλό σου τα δικά σου πρόσωπα. Έτσι στιγμαία γυρίζουν τα δικά σου πρόσωπα. Αλλά τουλάχιστον από εμάς που ήμασταν εκεί, εννοείς το εκτελεστικό απόσπασμα, δεν μιλούσε κανένας. Ήξερες ότι πας για εκτέλεση. Αλλά ο καθένας ήταν στη σκέψη του. Σκεφτόταν τους δικούς του. Δεν μιλάς. Όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με τα κατάλοιπα του πολέμου, όπως η προσφυγιά, ο διασκορπισμός της οικογένειας, ο στιγματισμός και η φτώχεια, συντέλεσαν στην επέκταση των τραυματικών αναμνήσεων και όχι στην επούλωσή τους, με αποτέλεσμα 50 χρόνια μετά να παρουσιάζουν ανθεκτικά συμπτώματα διαταραχής μετατραυματικού στρες. Ο πίνακας που βλέπετε προέκυψε από την ερώτηση πώς πιστεύετε ότι επηρέασε ο πόλεμος τη μετέπειτα ζωή σας. Η συντήρηση των συμπτωμάτων διαταραχής μετατραυματικού στρες τόσα χρόνια μετά δείχνει να οφείλεται στις καθημερινές υπενθυμίσεις του γεγονότος, όπως η διαχωριστική γραμμή μεταξύ ελεύθερων και κατεχόμενων από τους Τούρκους περιοχών, τα εμφανή ορθοφράγματα σε 7 σημεία σε όλο το νησί και τουρκικές σημαίες. Γεγονότα που συμβάλλουν αρνητικά στην καταστολή των τραυματικών αναμνήσεων, καθώς τα άτομα που βίωσαν το τραύμα επιζητούν να κατευνάσουν τα συναισθήματά τους. Από ό,τι φαίνεται, η διαχωριστική γραμμή στην Κύπρο αποτελεί από τις σοβαρότερες και μακροχρόνιες τραυματογόνες μεταπολεμικές συνέπειες και επηρεάζει αρνητικά το ψυχισμό όλων των Κυπρίων. Ακόμα, οι άντρες της πρώτης γενιάς, οι οποίοι ήταν ενεργοί στρατιώτες στη μάχη, ανέφεραν τη δυσκολία τους στο να ρυθμίσουν συναισθηματικές και συμπεριφορικές τους αντιδράσεις στην καθημερινότητα, καθώς και προβλήματα στη ρύθμιση συναισθηματικών εξάσεων έπειτα από τον πόλεμο. Αναφέρθηκαν επίσης στην αρνητική τους διάθεση, ακόμα και μέχρι και σήμερα, να συζητούν για τον πόλεμο και να συσχετιστούν με άτομα που συνδέονται με εκείνη την περίοδο της ζωής τους. Επιβεβαιώνοντας το παραπάνω έβριμα, μερικοί από τα παιδιά των στρατιωτών δεύτερης γενιάς ανέφεραν το αλκοόλ ως μέσο εκτόνωσης, με αποτέλεσμα τη βία στο σπίτι και τη λεκτική κακοποίηση. Και πριν 10 χρόνια ακόμα, 15 περίπου, υπήρχαν φορές που τα έχανα και νόμιζα ότι έμπαινα στον τουρκικό τομέα και ότι με κρατούσε ένα συναίσθημα ότι έπρεπε να μπορέσω να γλιτώσω, να φύγω, να μην με ξαναπιάσουν. Διότι όταν περνούσα από εδώ, ένιωθα ανακούφιση και ξυπνούσα. Πρόκειται για απόσπασμα από τη συνέντευξη άντρα στρατιώτη της πρώτης γενιάς που δείχνει το flashback, το ότι βγαίνει εκείνη τη στιγμή και επαναβιώνει το συναίσθημα αυτό που βίωσε τότε στον πόλεμο. Πώς πιστεύουν όμως οι γονείς ότι μετέδωσαν το τραύμα? Η οπτική της πρώτης γενιάς σχετικά με τη μετάδοση της εμπειρίας τους στα παιδιά τους κινείται σε 2 άξονες. Στους γονείς που επέλεξαν να αποφύγουν τη λεκτική μετάδοση της εμπειρίας τους, έτσι ώστε να προστατέσουν τα παιδιά τους, και στους γονείς που μετέδωσαν λεκτικά μέσω ιστοριών και διηγήσεων την εμπειρία και τα βιώματά τους, με την ελπίδα η δεύτερη γενιά να παλέψει, διεκδικήσει την επιστροφή και τη δικαίωση. Και στις 2 περιπτώσεις μεταδόθηκε το τραύμα, καθώς ο γονικός τους ρόλος φάνηκε ιδιαίτερα επηρεασμένος από το βίωμα, τις κοινωνικο-οικονομικές επιπτώσεις της εισβολής και τα ψυχοσυναισθηματικά κατάλοιπα που άφησε πίσω του ο πόλεμος. Διαβάζω ενδεικτικό απόσπασμα. Δεν ήμουν τόσο χαρούμενη όσο θα έπρεπε όταν τα μεγάλωνα. Ένιωθα ότι ήταν πολύ κοντά. Παρόλο που είχαν περάσει πολλά χρόνια, ήταν πολύ κοντά όλα τούτα. Και τώρα ο μεγάλος μου, ο γιος μου, το λέει, ότι είναι καιρός να χαρείς, διότι ποτέ μου δεν σε είδα να είσαι χαρούμενη. Νομίζω τώρα μπορείς να χαρείς. Δύσκολο όμως πια. Συνεχίζω με τα αποτελέσματα της δεύτερης γενιάς. Όσον αφορά λοιπόν την οπτική της δεύτερης γενιάς, βρέθηκε πως το τραύμα των γονέων μεταφέρθηκε. Μέσα από τις συχνές αναφορές του στο συμβάν, λεκτικά, αλλά και την έκθεση των ατόμων σε λεπτομέρειες. Η υπερπληροφόρηση και η παραστατικότητα και η δημιουργία εικόνων κατά τις αφηγήσεις των γονέων δείχνει να στοιχιώνει αλλά και να τρομάζει τη δεύτερη γενιά. Ακολούθως, η ταύτιση με τους γονείς φαίνεται πως επέτρεψε τη μετάδοση του τραύματος στη δεύτερη γενιά. Ένα τραύμα το οποίο παρότι δεν βίωσε, αφομοίωσε ως δικό της, ταυτιζόμενη με τη θέση των γονιών, τον πόνο του ξεριζωμού και τη θέληση της επιστροφής, εντάσσοντάς το στη δική της προσωπική ιστορία. Η μη λεκτική επικοινωνία αποτελεί στην παρούσα έρευνα ένα επίσης έρευνα. Σε αυτή την περίπτωση, το τραύμα έπαιρνε τη μορφή οικογενειακού μυστικού, επιτρέποντας τη διαγενειακή μετάδοσή του μέσω μη λεκτικής, θολής και ενοχικής επικοινωνίας και ιδιαίτερα μέσω της σιωπής. Συγκεκριμένα συνεντευξιαζόμενοι της δεύτερης γενιάς ανέφεραν πως το κλίμα του σπιτιού άλλαζε τις μέρες της επετείου της εισβολής.
Έβλεπαν τους γονείς τους συννεφιασμένους και σκυτροπούς και πολλές φορές συγκινησμένους και ταραγμένους, έπειτα από κάποιο ερέθισμα που πυροδοτούσε αναμνήσεις της εισβολής. Τέτοιες καταστάσεις σηματοδοτούσαν μια αρνητική ατμόσφαιρα στο σπίτι για τα παιδιά, αποτρέποντάς τα, όπως αναφέρω, να μην αναζητήσουν περισσότερες πληροφορίες, αλλά και δημιουργώντας μια απόσταση με τη γονέα που ήταν συναισθηματικά φορτισμένος. Διαβάζω απόσπασμα από τη δεύτερη γενιά. Εγώ μεγάλωσα με μητέρα, αλλά η μητέρα δεν υπήρχε. Είναι εξαιρετικός άνθρωπος, είναι πολύ καλή. Δούλευε συνέχεια, σταμάτητα για να βγάλουν ένα κομμάτι, γιατί γάλα δεν είχαμε να πιούμε. Έπρεπε να δουλέψουν, οπότε το μέλημά τους δεν ήμασταν εμείς. Αλλά έπρεπε να επιβιώσουμε σε θέμα ρούχων, σε θέμα φαγητού, πρώτα φαγητού. Ήταν ανύπαρκτη σχεδόν. Δεν είχε ώρα για εκείνη τη στοργή, ξέρεις. Να μιλήσει μαζί σου, να σου πει είσαι καλά, πώς είσαι. Μου έλειψε αυτό, πολύ, πολύ. Μεγαλώσαμε μόνοι μας στις Σαλάνης και οι δύο. Ήμασταν παιδιά της διπλανής αυλής. Δύσκολα παιδικά χρόνια, ομολογώ. Περισσότερο συναισθηματικά επιβαρημένη φάνηκε η δεύτερη γενιά. Άγχος, θλίψη, ανασφάλεια, θυμός και αδικία αποτελούν μερικά από τα συναισθήματα που αναδείχθηκαν κατά τις συνεντεύξεις. Η δεύτερη γενιά δείχνει να ζει κάτω από τη σκιά της τουρκικής εισβολής, παρουσιάζοντας συμπτώματα όπως διαταραχές στον ύπνο, εφιάλτες, δυσκολία επέλευσης ύπνου, δυσκολία διατήρησης ύπνου, υπεραγρύπνηση, υπερβιστότητα, ξεσπάσματα θυμού, ενοχλητικές μνήμες, αρνητική συγκινησιακή κατάσταση και ψυχοσωματικά συμπτώματα. Οι λόγοι, όπως αναφέρουν οι συνδεξιαζόμενοι, ήταν η προσφυγιά, ο διασκορπισμός της οικογένειας, οι εξαθλιωμένες συνθήκες διαβίωσης που υπέστησαν μετά τον πόλεμο και η απάντηχη βίαιη μεταβολή της κοινωνικής και οικονομικής τους επιφάνειας. Συνοστισμός, έλλειψη τροφίμων, έλλειψη οικογενειακής στέγης, έλλειψη θέσεων εργασίας, απώλεια περιουσίας και εργασίας. Επίσης, το γεγονός πως η δεύτερη γενιά βρισκόταν στην παιδική έως εφηβική ηλικία κατά τον πόλεμο, την εντάσσει σε μια επιβαρημένη συναισθηματικά ομάδα, καθώς οι έφηβοι είναι πιο ευάλωτοι σε τραυματικά γεγονότα και επιρρεπείς να αναπτύξουν ψυχολογικά κακή προσαρμογή. Η απουσία των γονέων, όπως είδαμε και από το απόσπασμα, αποτελεί έναν ακόμα σημαντικό παράγοντα που επιβάλλει τη δεύτερη γενιά. Πιο συγκεκριμένα, η ανάγκη της επιβίωσης, ο ξαφνικός διασκορπισμός της οικογένειας και η απόλυση σύζυγων πατεράδων δημιούργησαν ένα διαφοροποιημένο τρόπο λειτουργίας της οικογένειας, με τη μητέρα να λαμβάνει διπλό ρόλο ενώ παράλληλα απενθεί. Οι συνδεξιαζόμενοι της δεύτερης γενιάς αναφέρουν πολύ έντονα την καθημερινή απουσία των γονιών τους, την έλλειψη διστασιάς στο σπίτι και τις στερήσεις που βιώναν καθημερινά μετά τον πόλεμο. Μελετώντας την περίπτωση της Κύπρου και το στρες που υπόκειται ο λαός της, μπορεί κανείς να διαπιστώσει πως το στρες είναι συνεχές, επαναλαμβανόμενο σε διάφορες μορφές και κάθε γενιά βιώνει το κάθε ξεχωριστό γεγονός ως μεμονωμένο. Ωστόσο, μεγαλώνει στο πέρασμα του χρόνου λόγω της συσσόρευσης από τα προηγούμενα. Το γεγονός αυτό δημιουργεί στα άτομα της πρώτης γενιάς την αίσθηση αδικίας, με αποτέλεσμα να ρίξει στη δεύτερη γενιά το βάρος, ευθύνη, χρέος του δικού της πόθου για δικαίωση και επιστροφή στα κατεχόμενα εδάφη. Έτσι, βλέπουμε τη δεύτερη γενιά να συνεχίσει να εκδραματίζει την επιθυμία των γονιών της για επιστροφή. Τέλος, η δεύτερη γενιά βίωσε έντονες συγκινησιακά φορτισμένες κοινωνικές, ιστορικές, πολιτικές καταστάσεις, όπως το άνοιγμα των οδοφραγμάτων το 2003, το δημοψήφισμα για το σχέδιο ΑΝΑΝ, την ταυτοποίηση ωστών αγνοωμένων από το 2007 μέχρι και σήμερα, τις πρώτες επίσημες μαρτυρίες από θύματα αποτρόπων εγκλημάτων και την οπτικοποίηση των βιωμάτων ιστοριών μέσω ντοκιμαντέρ και ταινιών. Κλείνοντας με την τρίτη γενιά, φαίνεται να έχει στιγματιστεί από τον πόλεμο μόνο και μόνο το γεγονός ότι βιώνει το τραύμα μέσω ιστορικής συνείδησης, καθώς αλληλεπιδρά μια ομάδα που γνώρισε ιστορικό τραύμα. Η έκθεση στα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι συχνές αναφορές του σχολείου και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης συνέβαλε στη μετάδοση του τραύματος, παρότι δεν ήταν εν ζωή στον πόλεμο. Όσον αφορά τη μετάδοση του τραύματος στην τρίτη γενιά, το τραύμα μεταβιβάστηκε μέσα από τις ιστορίες της αφηγήσης των παππούδων και γιάδων, μέσα από το γονικό ρόλο της δεύτερης γενιάς και συγκεκριμένα από την προσπάθεια απόκρυψης των βιωμάτων της για την προστασία της τρίτης γενιάς, που διοδήγησε σε ορισμένες περιπτώσεις στην άγνοια ή και στη λύπη, ή με λεπτομερείς αφηγήσεις των παιδικών τους βιωμάτων, ελπίζοντας κάποια μέρα να καταφέρει να επιστρέψει στα κατεχόμενα μέρη που έζησαν εκείνοι. Μέσα από το σχολείο και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, καθώς η εξέλιξη της τεχνολογίας τους έδωσε τη δυνατότητα να οπτικοποιήσουν τα γεγονότα που βίωσαν οι παππούδες και οι γιάδες. Διαβάζω ενδεικτικό απόσπασμα εφήβου τρίτης γενιάς. Ξέρω ότι πολέμησε, ότι πήγε εχμάλωτο στα Άλβανα, στην Τουρκία. Δεν ξέρω τι πέρασε εκεί και δεν θα το μάθω. Τον έχω ρωτήσει, δεν θα μου πει και δεν θα πει σε κανένα. Αυτό με κάνει να σκέφτομαι τα χειρότερα. Ότι μπορεί να το έκανα τα χειρότερα. Λογικό όταν έχει τον εχθρό να σε κρατάει, τα πράγματα είναι διαφορετικά.
Εντάξει, δεν θέλω εννοώ να τον πιέσω ποτέ να μου πει. Είναι κάτι δικό του, κάτι προσωπικό που κρατά μέσα του. Μας είπε ότι γράφει κάποια πράγματα. Όταν πεθάνω, μας λέει, θα τα διαβάσετε. Δεν θέλει τώρα και αυτό το σέβομαι. Κλείνοντας, αντιμετώπισα δύο περιορισμούς στην έρευνα. Ο ένας ήταν η δυσκολία των συμμετεχόντων να εκφράσουν λεκτικά τα συναισθήματά τους, γεγονός που δυσκόλεψε αρκετά την επικοινωνία μας, και την ανάγκη για προστασία της τρίτης γενιάς, κάτι που με δυσκόλεψε στο να προσεγγίσω συμμετέχοντες της τρίτης γενιάς. Έχοντας προσωπικό ενδιαφέρον, αλλά και ως δεύτερη γενιά, ανάλογα βιώματα, ανέλαβα την εκπόνηση αυτής της διατριβής. Κατά τη λήψη των συνεντεύξεων, και αυτό το αναφέρω αναστοχάζοντας, η συγκινησιακή φόρτιση μας κατέκλυζε αμφότερους και πολλές ήταν οι φορές που χρειαζόμουν ιδιαίτερη προσπάθεια στη διαχείριση της ισορρευμένης έντασης και του συναισθηματικού φορτίου που δεχόμουν, κυρίως τις σκέψεις και τις εικόνες που δημιουργούνταν κατά τις καταγραφές. Σήμερα είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζεται υλικό, την έρευνα, και νιώθω ιδιαίτερα συγκινημένη και ανακουφισμένη που μπόρεσα να συμβολοποιήσω το τραύμα των γονιών μου, εμποτίζοντας το με ένα νέο νόημα, και σήμερα να παρευρίσκομαι εδώ μαζί σας, μισό αιώνα μετά, με σκοπό να θυμηθούμε, αλλά κυρίως να μην ξεχάσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή. Ευχαριστούμε πολύ. Και τώρα καλώ το βήμα την κυρία Χριστίνα Αλεξοπούλου, η οποία θα μας παρουσιάσει τις όψεις του διαγενειακού τραύματος του 1984. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά την Επιτροπή, τον κύριο Παπαπολιβίου, ειδικά και την Οργανωτική Επιτροπή που βοήθησε πάρα πολύ στο να μπορώ να είμαι κοντά σας. Και ευχαριστώ και ιδιαίτερα την Στρογγυλή Τράπεζα, της οποίας προεδρεύετε, διότι είναι μια στρογγυλή τράπεζα που ουσιαστικά επιτρέπει τη συμβολοποίηση, επιτρέπει τη σκέψη και μια μεταφυγηματική διάσταση. Και με αυτή την έννοια, κατά κάποιο τρόπο, νομίζω ότι θα μου επιτρέψει να πάω ίσως λίγο πιο γρήγορα όσον αφορά το θεωρητικό κομμάτι, για να μπορέσω να εστιάσω την προσοχή μου περισσότερο στο κλινικό κομμάτι, το οποίο έχει πολλές απηχήσεις, πολλούς συνδυασμούς με αυτά που είπατε. Οπότε η παρουσίαση πραγματεύεται, όπως το αναφέρατε, όψεις του τραύματος του 1974 στην ατομική, αλλά και στην οικογενειακή, ακόμα και διαγενειακή διάσταση, μέσα από βιωματικές εμπειρίες Ελληνοκυπρίων προσφύγων. Αυτές τις μαρτυρίες τις είχα ουσιαστικά στο πλαίσιο της εργασίας μου ως κλινική ψυχολόγος. Δηλαδή, με τρόπο αρκετά διαφορετικό σε σχέση με αυτό που μας αναφέρατε, δεν έκανα κάποια έρευνα πάνω σε αυτό το θέμα, δεν είχα κάποια ερωτηματολόγια, κάποιους συγκεκριμένους στόχους. Εργαζόμουν ως κλινική ψυχολόγος σε ένα μεγάλο νοσοκομείο στην Κύπρο και έβλεπα ότι με κάποιο τρόπο, πολύ συχνά οι ασθενείς που έρχονταν να με δουν, διότι είχαν πολύ σοβαρά σωματικά προβλήματα υγείας, με κάποιο τρόπο είχαν πολύ συχνά ή δίναν πολύ συχνά κάποια ιδιαίτερη θέση σε αυτό το τραύμα, είτε μέσα από το λόγο τους, είτε πολύ πιο συχνά μέσα από μία μορφή άλλων τρόπων έκφρασης, όπου δεν μιλούσαν απευθείας, ξεκάθαρα για το τραύμα αυτό, αλλά όλη τους η ιστορία, κατά κάποιο τρόπο, επανέφερε στο προσκήνιο το βάρος αυτού του ιδιαίτερου τραύματος. Με αυτή την έννοια, αυτό που μου φαίνεται σημαντικό στην παρουσίαση που θα κάνω τώρα είναι να προσπαθήσω πρώτα να σας μιλήσω για κάποιους θεωρητικούς, μεθοδολογικούς προβληματισμούς που αφορούν σε αυτές τις ιδιαίτερες συνθήκες συλλογής του υλικού, να δώσω μετά τις δύο κλινικές περιπτώσεις πάνω στις οποίες θα εστιάσω την έρευνά μου και τέλος να δώσω κάποιες σκέψεις, να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις που αφορούν στη θεραπευτική διαδικασία, στο πώς εγώ βίωσα την μεταβιβαστική και αντιμεταβιβαστική σχέση και ουσιαστικά τι αναπόθεσαν αυτοί οι άνθρωποι από το βίωμά τους μέσα μου, ζητώντας μου κατά κάποιο τρόπο εγώ να αναλάβω το κομμάτι της επεξεργασίας κάπου εκεί όπου είχε μείνει σταματημένο. Το πρώτο λοιπόν μέρος
Είναι ένα πεδίο θεωρητικής και κλινικής σκέψης εξαιρετικά πλούσιο, όπως το δείξαν και οι δικές σας παρουσιάσεις. Επιτρέπει τη συσχέτιση τραυματικών εμπειριών που μπορεί να μας φανούν εκ πρώτης όψεως αρκετά διαφορετικές. Η αγωνία απέναντι στην απώλεια ενός αγαπημένου ανθρώπου από μια βαριά σωματική ασθένεια, το γύρας, η ασθένεια του ίδιου του υποκειμένου μπορεί να φαίνονται αρκετά απομακρυσμένες από την προβληματική του τραύματος του πολέμου. Ωστόσο, αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι κατά κάποιο τρόπο αυτό το τραύμα έρχεται να ξυπνήσει όλα τα προηγούμενα, δηλαδή το νέο τραύμα, παραδείγματος χάρη της ανακοίνωσης στον ασθενή ότι έχει ένα καρκίνο, και ένα καρκίνο σε μια βαριά μορφή, έρχεται αμέσως να ξυπνήσει μια σειρά από προηγούμενα τραύματα, εκ των οποίων το τραύμα του 1974 μπορεί να έχει ένα ρόλο καθοριστικό. Η ιστορία του πολέμου με αυτή την έννοια γίνεται εμβληματική της συνάντησης του υποκειμένου με σειρά από αντιξοότητες στο παρελθόν και στο παρόν, ενώ παράλληλα του επιτρέπει να μιλήσει για το βίωμά του με όρους που ακούγονται συλλογικά, ως μέρος μιας κοινής αφήγησης και ατομικά σε σχέση με τη μοναδικότητα της προσωπικής του εμπειρίας. Η αναφορά στον πόλεμο επιτρέπει να αντιληφθούν λεκτικά σχήματα, αφηγηματικά μέσα, ένας τρόπος έκφρασης της οδύνης του τραύματος, μέσα από μια κοινή εμπειρία, επιτρέποντας τελικά σε πολλούς πρόσφυγες να αφηγηθούν την κάθε τραυματική τους εμπειρία με βάση αυτό το κοινό σημείο αναφοράς. Επιτρέπει μάλιστα σε κάποια υποκείμενα, και αυτό είναι κάτι που το ανακάλυψα δευτερογενώς, να μιλήσουν για επώδυνες αναμνήσεις με έναν πιο έμεσο τρόπο. Η ατομική θλίψη είναι δύσκολο να εκφραστεί κάποιες φορές άμεσα. Το πέρασμα μέσα από έναν ομαδικό συλλογικό λόγο, από κοινές αναφορές, επιτρέπει ουσιαστικά τη λειτουργία αυτής της συλλογικότητας ως μιας ημιδιαφάνειας, που εν μέρει καλύπτει και εν μέρει αποκαλύπτει την ατομική εμπειρία. Μιλάμε δηλαδή μέσα από συλλογικά σχήματα, αποκαλύπτοντας το κομμάτι το δικό μας, το πιο ευάλωτο, όσο και όπως μπορούμε. Επίσης, αυτό παρέχει την ευκαιρία να κάνει κανείς έναν απολογισμό της ζωής του σε μια στιγμή που νιώθει τις δυνάμεις του να εξαντλούνται, την αίσθηση ότι πλησιάζει στο τέλος. Για κάποιους ασθενείς μεγάλης ηλικίας ήταν ουσιαστικά σαν το τέλος της ζωής τους να τους έφερνε πίσω στην αρχή και σε εκείνη την περίοδο που είχε σηματοδοτηθεί από τον πόλεμο. Επίσης, αυτό που μου φαίνεται σημαντικό σε ένα προκαταρκτικό επίπεδο είναι η έννοια της υποσυνείδητης αναπαραγωγής, η οποία εκφράζεται με διαφορετικούς τρόπους, ανάλογα με τα ιδιαίτερα βιώματα των υποκειμένων της εμπειρίας, τα ψυχικά και τα κοινωνικά μέσα που διέθεταν, δεν έχουμε όλοι τα ίδια μέσα ούτε σε ψυχικό ούτε σε κοινωνικό επίπεδο, αλλά και τις ιδιαίτερες συνθήκες τις οποίες βρέθηκαν με τα οικεία τους πρόσωπα, σε ποιο σημείο ήταν, ποιοι ήταν δίπλα τους, πώς ακριβώς βίωσαν τα πράγματα στη μικροχρονικότητα αυτή της τραυματικής εμπειρίας. Πέρα όμως από αυτή τη μικροχρονικότητα, υπάρχει, και το δείξατε πάρα πολύ όμορφα στις παρουσιάσεις σας, υπάρχει και ένας ευρύς χώρος, μια επιμήκυνση του χρόνου. Υπάρχει ταυτόχρονα η συμπίκνωση του τραυματικού χρόνου και η επιμήκυνση του τραύματος που δεν περνάει, του πολέμου που δεν τελειώνει ποτέ. Το τραύμα του πολέμου παραμένει ενεργό και συχνά επηρεάζει την καθημερινότητα, την αυτοεικόνα, τις διαπροσωπικές σχέσεις των ανθρώπων που το έχουν υποστεί και οι οποίοι μπορούν με τη σειρά τους να το μεταφέρουν στην επόμενη γενιά σαν μια ανεπεξέργαστη μορφή βίας και αγωνίας. Είναι η μεταφορά της καυτής πατάτας ή του καυτού κάστανου, το οποίο το πετάμε στον επόμενο και αυτός καλείται να το καθαρίσει, να το κάνει πουρέ, να το φάει, να το κάνει κάτι πάντως. Να το μετατρέψει. Αυτή η μεταφορά, η πεπτική μεταφορά του μεταβολισμού, ανήκει σε έναν ψυχαναλυτή που ονομάζεται Bion και ο οποίος έδειξε με πολύ ενδιαφέρον πώς ουσιαστικά υπάρχει μια πεπτική διαδικασία. Πρέπει να το χωνέψουμε δηλαδή. Η θεραπευτική διαδικασία, το πέρασμα του χρόνου, η αναζωοπήρωση κάποιου επώδυνου συναισθήματος φέρουν στο προσκήνιο το ατομικό και το συλλογικό δράμα, όπως μας το δείχνει η δουλειά της Françoise Davoine και Max Godillère, Histoire et Trauma, la folie des guerres. Έρχομαι λοιπόν τώρα, μετά από αυτή τη σύντομη παρουσίαση, όπου προσπάθησα να δώσω κάποια στοιχεία της προβληματικής μου, έρχομαι τώρα λοιπόν στις αφηγήσεις των ασθενών που επιτρέπουν την ανίχνευση διαφορετικών όψεων της εμπειρίας του πολέμου.
και της διαγενειακής του διάστασης. Προφανώς δεν έχω την πρόθεση να είμαι εξαιρετικά εκτενής, ο χρόνος είναι πάρα πολύ περιορισμένος, άρα θα προσπαθήσω να δώσω απλά κάποιες μικρές εικόνες, κάποιες μικρές όψεις από τις εκατοντάδες διαφορετικές δυνατότητες βίωσης του τραύματος. Θα μιλήσω λοιπόν για τη Βιολέτα και για την Αθηνά. Τα ονόματα δεν είναι τα πραγματικά ονόματα των ασθενών μου, αλλά είναι κάποια ονόματα που διάλεξα γιατί θεωρώ ότι τους ταιριάζουν. Το όνομα της Βιολέτας της ταιριάζει γιατί είχε μια μεγάλη αγάπη, ένα πάθος για τα λουλούδια, γιατί τα λουλούδια ήταν κάτι που τη συνόδεψε σε όλη της τη ζωή και γιατί μία από τις πιο έντονες και πιο τραυματικές εμπειρίες που έζησε σαν παιδί ήταν όταν μετά από έναν έντονο διαπληκτισμό με την μητέρα της, σε οικογενειακές συνθήκες που αντιστοιχούν σε αυτό που περιγράψατε, δηλαδή μεγάλη απομόνωση, αποξένωση, αίσθηση εγκατάλειψης. Η μητέρα της ψυχικά ήταν κάπου αλλού, είχε κάνει κάποια αταξία, αυτή και ο αδελφός της, και η μητέρα της τους έσυρε κυριολεκτικά, τους πήγε στο νεκροταφείο. Και εκεί, πηγαίνοντάς τους στο νεκροταφείο, σε όλη τη διαδρομή, τους έλεγε ότι θα τους θάψει. Η απειλή δηλαδή δεν ήταν θα σας δείρω, δεν ήταν θα σας βάλω τιμωρία, ήταν θα σας θάψω. Και η Βιολέτα μου έλεγε ότι καθ' όλη τη διαδρομή, πηγαίνοντας στο νεκροταφείο, έκλαιγε και οδυρώταν παρακαλώντας τη μητέρα της να μην τη θάψει. Απέναντι σε αυτή τη μητρική τρέλα, το ερώτημα είναι, η Βιολέτα μετά κατέληξε να εργάζεται πουλώντας λουλούδια σε νεκροταφεία. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό στην ιστορία αυτής της γυναίκας και της οικογένειάς της, είναι το γεγονός ότι η οικογένεια της Βιολέτας είχε κάποιους αγνοούμενους. Κατά κάποιο τρόπο, η ταφή που δεν είχε μπορέσει να γίνει, να πραγματοποιηθεί ως φόρος τιμής απέναντι στους αγνοούμενους, ήρθε με κάποιο τρόπο, ουσιαστικά, ως μία απειλή από την πλευρά της μητέρας της Βιολέτας πάνω στη Βιολέτα. Εφόσον δεν είχε μπορέσει να θάψει τους νεκρούς της, η ιδέα ήταν να θάψει τη Βιολέτα, όπου η Βιολέτα ήταν σε ένα ρόλο σχεδόν σαν της Αντιγόνης. Καλεί το να ταφεί νεκρή. Εκεί υπάρχει κάτι που στην ψυχανάλυση είναι αρκετά ενδιαφέρον σε σχέση με την έννοια της ενσωμάτωσης του αντικειμένου. Οι δύο συγγραφείς που ονομάζονται Μαριέτ Ροκ και Νικολά Αμπράμ έχουν δουλέψει πάνω σε αυτό. Είναι η έννοια ότι κάποιες φορές κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να τα εντάξουμε μέσα μας ψυχικά, να τα ενσωματώσουμε ψυχικά, τα ενσωματώνουμε σωματικά. Με κάποιο τρόπο, εκεί που η σκέψη δεν αρκεί για να μας επιτρέψει να διαχειριστούμε πράγματα τα οποία είναι πέρα από τις ψυχικές μας δυνάμεις, κάποιες φορές είναι κάποιες τρελές πράξεις που έρχονται να υποκαταστήσουν την ανεπάρκεια της σκέψης. Μπορούμε λοιπόν να σκεφτούμε ότι αυτή η πράξη της μητέρας έρχεται να μιλήσει για μια μελαγχολική ταύτιση της μητέρας με τον νεκρό, αλλά και με την ίδια την άμετρη απώλεια, μια απώλεια που δεν καταφέρνουμε να συμβολοποιήσουμε υπό μορφή πένθους. Το πένθος έχει μια αρχή και ένα τέλος. Η μελαγχολία είναι κάτι στο οποίο βυθιζόμαστε, όπου το αντικείμενο ρίχνει τη σκιά του πάνω στο υποκείμενο. Και κατά κάποιο τρόπο ήταν σαν όλοι αυτοί οι αγνοούμενοι να είχαν ρίξει τη βαριά σκιά τους πάνω στην ιστορία της Βιολέτας. Η οποία Βιολέτα μετά είχε πολύ σοβαρά προβλήματα υγείας και η οποία απέναντι στο δικό της παιδί δυσκολεύτηκε πάρα πολύ να σαρκώσει το ρόλο μιας αρκετά καθησυχαστικής μητέρας. Είχε πάρα πολλές αγωνίες, πολύ βαθιές αγωνίες, οι οποίες εκφράστηκαν, δεν έχω το χρόνο να μιλήσω περισσότερο γι' αυτό, με διαφορετικούς τρόπους σε άλλες δυσκολίες και αυτές σωματικές που είχε η κόρη της με τη σειρά της. Η δεύτερη ιστορία στην οποία θα αναφερθώ πολύ γρήγορα είναι η ιστορία της Αθηνάς. Η ιστορία της Αθηνάς είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα γιατί εγγράφεται γύρω από τον άξονα της άρνησης της παθητικοποίησης. Αν αυτό που περιέγραψα με τη Βιολέτα είναι μια πιο μελαγχολική στάση ζωής, ως αντίδραση απέναντι σε αυτό μπορούμε να σκεφτούμε την άρνηση κάθε παθητικοποίησης. Η Αθηνά, ως αναφορά στην θεά του πολέμου, εντάχθηκε στο στρατό, θεώρησε ότι ο πόλεμος που είχε ζήσει ως μικρό παιδί ήταν κάτι που δεν θα έπρεπε ποτέ να ξαναζήσει από την πλευρά του άμαχου πληθυσμού και επέλεξε με όλη της την πορεία ζωής, από τα εθνικιστικά ιδεώδη στα οποία πίστεψε έως την ένταξή της στο σώμα του στρατού, προσπάθησε όλη της τη ζωή ουσιαστικά
να παλέψει ενάντια στο βίωμα της ανημπόριας. Στο βίωμα αυτό, για το οποίο έχει μιλήσει ο Φρόιντ, σας έχω βάλει τη γερμανική λέξη στον πίνακα, αυτό το βίωμα της ανημπόριας, της αδυναμίας που νιώθει κάθε βρέφος όταν έρχεται στον κόσμο και που έζησε ιδιαίτερα έντονα η Αθηνά ως μικρό παιδί, όταν αναγκάστηκε πολύ γρήγορα να αναλάβει σημαντικές ευθύνες, να ταξιδέψει μόνη της ένα πλοίο στην Ελλάδα, να βρεθεί αποκομμένη από τους γονείς της και κυρίως να φύγει με έναν γονεϊκό λόγο που λειτουργούσε ως καταπέλτης. Της είπαν «εσύ τουλάχιστον πρέπει να ζήσεις». Υπήρχε η ιδέα δηλαδή ότι αν όλοι εμείς πεθάνουμε, εσύ έχεις την οικογενειακή εντολή να στηρίξεις πάνω σου την επιβίωση της οικογένειας. Και εκεί πάλι βλέπουμε κάτι το αρκετά παράδοξο. Η οικογένειά της είχε ήδη διαφύγει. Θα μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι η οικογένειά της είχε διαφύγει τον κίνδυνο. Ωστόσο, ο τρόπος με τον οποίο βίωναν την πραγματικότητα οι γονείς της υπό το καθεστώς τρόμου ήταν τέτοιος που θεωρούσαν ότι εκείνοι κινδυνεύουν ακόμα. Η ίδια το βίωσε αυτό σαν μια τεράστια απόρριψη και ταυτόχρονα σαν μια τεράστια ευθύνη. Την ευθύνη του να μπορέσει να κρατήσει ζωντανό κάτι από τον οικογενειακό λόγο και την οικογενειακή δυναμική, να υπάρξει ως τελευταία των Μοϊκανών, και μια τεράστια απόρριψη γιατί αναρωτιόταν πάντα γιατί τα αδέλφια της δεν έφυγαν. Και ήταν σε αυτό το στάτους, το παράδοξο, το εξαιρετικό, να είσαι σε κάτι το εξαιρετικό. Εξαιρετικά πάνω και εξαιρετικά κάτω. Ο εκλεκτός. Ο εκλεκτός που φεύγει, ο εκλεκτός που διώχνουμε. Στο λόγο της υπήρχαν έντονες πολεμικές μεταφορές για να μιλήσει για την πάλη της κατά της ασθένειας και στον τρόπο με τον οποίο έζησε την οικογενειακή δυναμική υπήρχε πάντοτε αυτή η αίσθηση ότι πρέπει να σκληραγωγούμε τα παιδιά. Και όλος ο λόγος της γύρω από την σπαρτιάτικη αυτή προσέγγιση της εκπαίδευσης ήταν μια αναπαραγωγή του τραύματος, μιας πολύ γρήγορης, πολύ επιταχυμένης προβολή της στο ρόλο του ενήλικα που πρέπει να κρατήσει πάνω του όλη την οικογένεια. Κάποιες κλινικές συζητήσεις πάνω στα συμπεράσματά μου. Πόσο χρόνο έχω ακόμα? Δεν έχετε. Δεν έχω. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό, οκ. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να σκεφτούμε τι μας κάνουν να ζήσουμε οι ασθενείς. Δηλαδή, τι τα τραυματικά τους βιώματα έρχονται να μας κάνουν να ζήσουμε. Σε ποιο βαθμό γινόμαστε εμείς τα εγκαταλελειμμένα παιδάκια που ήταν και για τα οποία οι ίδιοι δεν μπορούν να μιλήσουν. Και ουσιαστικά κάποιες φορές έχοντας βίες ή απορριπτικές συμπεριφορές απέναντί μας, μπορεί να μας κάνουν να νιώσουμε τη θέση στην οποία είχαν περιέλθει εκείνα ως παιδιά. Το άλλο που είναι σημαντικό είναι να σκεφτούμε ότι το ένα τραύμα ξυπνάει το άλλο και ότι μιλώντας για το διαγενειακό τραύμα θα μπορούσα να είχα μιλήσει για ανθρώπους που είχαν ζήσει και την αγγλική κατοχή και την εισβολή του 1974 και για τους οποίους υπήρξε μία χιονοθύελλα τραυμάτων που ακολουθούν τα τραύματα της σύγχρονης ιστορίας. Μέσα σε όλα αυτά υπάρχει αυτό που υφιστάμεθα από έξω και υπάρχει το πώς το υποκείμενο έρχεται ουσιαστικά αυτό να το κάνει κάτι δικό του, για το καλύτερο και για το χειρότερο. Δηλαδή υπάρχει ένας καταναγκασμός της επανάληψης, επαναλαμβάνουμε πράγματα χωρίς συνειδητά να το θέλουμε και πολλές φορές υπό το καθεστώς μιας ενόρμησης θανάτου. Δηλαδή θα θέλαμε ένα κομμάτι δικό μας θα ήθελε να μπορέσει να βγει από την τραυματική επανάληψη και ένα άλλο δικό μας κομμάτι θεωρεί ότι πρέπει να επαναλάβει το συνεχόμενο σενάριο του τραύματος. Και ένας τρόπος για να βγούμε από όλα αυτά είναι μέσα από μια θεραπευτική διαδικασία, χάρη στο γεγονός ακριβώς ότι ο ασθενής θα εναποθέσει μέσα μας, προβάλλοντας πάνω μας, μέσω της προβλητικής ταύτισης, ανεπεξέργαστα τραύματα, και άρα σε αυτή την περίπτωση θα το αναλάβουμε εμείς και όχι το παιδί του. Διότι αν δεν δει θεραπευτή, τότε υπάρχουν πολλές πιθανότητες το παιδί, η επόμενη γενιά, το εγγόνι, να παίξει το ρόλο του θεραπευτή. Άρα είναι πολύ σημαντική η αναγνώριση του ενεργού χαρακτήρα του τραύματος και των συστατικών του. Μην ξεχνάμε ότι ο προσωρινός χαρακτήρας της κατάστασης και η παγιοποίησή της επέτεινε το ψυχικό πάγωμα. Πολλές φορές πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι η απώλεια υλικών αγαθών
αλλά και ψυχικών κοινοτικών δεσμών και η προσφυγή σε κοινότητες μνήμης μπορούσαν να διατηρούν ανέπαφη, σχεδόν μελαγχολική, μία ιδεατή αναπαράσταση ενός πένθους που γινόταν εκ των πραγμάτων αδύνατο. Και άρα, όπως έλεγα, η δεύτερη και τρίτη γενιά βρέθηκε να μεταβολεί στο τραύμα. Για να τελειώσω, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να σκεφτούμε την ανάδειξη μορφών αναπαράστασης και αφήγησης. Πώς μπορούμε να τα σκεφτούμε, πώς μπορούμε να τα διηγηθούμε όλα αυτά, για να βγούμε από τον κύκλο της επανάληψης. Και αυτή η επεξεργασία περιλαμβάνει τόσο να βγούμε από τη θέση του θύματος, όσο και από τη θέση του θήτη. Το παράδειγμα της Αθηνάς ήταν μια ταύτιση με τη θέση του θήτη. Και η αναγνώριση του διτού τραύματος, η αναγνώριση δηλαδή του δικού μας τραύματος και η ικανότητα αναγνώρισης του τραύματος του άλλου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ ενδιαφέρουσες όλες οι παρουσιάσεις. Λοιπόν, και τώρα θα κλείσουμε με την τελευταία μας παρουσίαση με τον κύριο Μιχάλη Πέτρου, ο οποίος θα μας μιλήσει για την κοινωνική και πολιτική διαχείριση του ζητήματος των Ελληνοκυπρίων αγνοωμένων. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ την Οργανωτική Επιτροπή για την κοινωνική πρόσκληση και σας προσωπικά, που μου δίνει τη χαρά να βρεθώ άλλη μια φορά στο Πανεπιστήμιο της μικρής μας πατρίδας. Ανέκαθεν, κάθε πόλεμος, κάθε φυσική καταστροφή, εκτός από νεκρούς, τραυματίες και άστεγους, αφήνουν πίσω τους ένα ορισμένο αριθμό αγνοωμένων, ανάλογα με την κλίμακα της καταστροφής και τις δυνατότητες έρευνας. Συνήθως, μετά από ένα ορισμένο χρόνο, οι έρευνες για την ανέβρεσή τους σταματούν, οι αγνοούμενοι με ευθύνη της πολιτείας κηρύσσονται σε αφάνεια και στη συνέχεια μικροί. Ο ήρωας ενός από τα αρχαιότερα ποίηματα υπήρξε για πολλά χρόνια ένας αγνοούμενος. Και τώρα εκείνον άφαντον τον έκαναν. Αν έβρισκε το θάνατο, δεν θα ήταν ο καημός μου τόσος. Αν είχε σκοτωθεί στην Τρία εκεί με τους συντρόφους του στο πλάι, τότε οι Παναχαιοί θα τον τιμούσαν τύμφο υψώνοντας. Μα να που τώρα ανήκουστον τον έχουν συναρπάξει οι άρπιες και εξαφανίστηκε, χωρίς κανείς να μάθει πού και πώς. Τα ανά τον κόσμο μνημεία του άγνωστου στρατιώτη αφορούν ακριβώς στην τιμή που αποδίδουμε σε εκείνους τους νεκρούς, των οποίων τα σώματα ουκ βρέθησαν κατά την ανέρεση. Μία δεκλίνη κοινή καινή φέρεται εστρωμένη των αφανών. Όλοι το έχουμε διαβάσει στην πλατεία Συντάγματος, πίσω από τους ευζώμους, όπου βγάζουν φωτογραφίες. Ωστόσο, στην Κύπρο επιλέξαμε μια άλλη οδό διαχείρισης της απώλειας. Τι οδήγησε για δεκαετίες ολόκληρες πολιτεία και λαό σε ένα αδύνατο πένθος, για την ακρίβεια σε ένα τέρμονο κοινωνικό θρήνο. Αυτό είναι το ερώτημα που εξετάζω από το 1991 που έκανα την πρώτη μου ανακοίνωση στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, έως την περσινή κυκλοφορία του βιβλίου μου «Σπαράγματα της γλυκείας χώρας, πένθος, ανακατοτελεία, άτομο, κοινωνία, πολιτική». Ένα από τα αντικείμενα της έρευνάς μου ως ψυχαναλυτή και ως ανθρωπολόγου είναι ακριβώς η ανάδειξη ανεπίγνωστων κοινωνικών και ασυνείδητων ψυχικών διεργασιών που μετέχουν της ιστορικής αιτιότητας και της πολιτιστικής εξέλιξης. Αν το πένθος των Ελληνοκύπριων αγνοωμένων κατέστη αδύνατο, αυτό δεν οφείλεται μόνο στην απουσία πτώματος ή άλλου αποδεικτικού στοιχείου, ούτε στη στάση της άλλης πλευράς, παρά την ύπαρξη φωτογραφιών συλληφθέντων τις πρώτες ημέρες της εισβολής. Είναι κυρίως λόγω μιας ορισμένης πολιτικής που σε συνδυασμό με μια κοινωνική στάση ενεθάρρυναν την ελπίδα στην ύπαρξη και επιστροφή των αγνοωμένων. Ακόμα και σήμερα, αμήχανοι ενταφιάζουμε τα οστά εκείνων που συνεχίζουμε παρόλα αυτά να ονομάζουμε αγνοούμενους. Η υπόθεσή μου είναι ότι ο αγνοούμενος
είναι κάτι περισσότερο από πρόσωπο. Είναι το σύμβολο μιας αγωνιώδους και ατέρμονης διεκδίκησης, όχι μόνο για τους συγγενείς τους, αλλά και για το σύνολο των Ελληνοκυπρίων. Είναι σαν στη βάση μιας άρρητης συμφωνίας μεταξύ Κυπριακής πολιτείας και κοινωνίας από τη μία, με τους συγγενείς των αγνοωμένων από την άλλη, οι τελευταίοι να επιφορτίστηκαν να έρουν και να περιφέρουν ένα σταυρό, να προβάλλουν το δράμα μιας ολόκληρης κοινωνίας χενών των τραυμάτων και ανεπίλητων πενθών. Και αυτό δεν μπορεί παρά να εμποδίζει τη διαμόρφωση μιας νηφάλιας ιστορίας και ενός δύνατου μέλλοντος για τον τόπο. Οι συγγενείς των αγνοωμένων, μαυροφορεμένες γυναίκες κυρίως, ήταν πάντα στην πρώτη γραμμή κάθε διαδήλωσης υπέρ της κυπριακής υπόθεσης, κρατώντας σαν εικονίσματα φωτογραφίες των αγνοούμενων συγγενών τους. Αυτές οι γυναίκες πάντα μου θύμιζαν την Αντιγόνη. Μια Αντιγόνη όμως σε κόντρα ρόλο. Η τραγική ηρωίδα του Σοφοκλή, αψηφώντας την απαγόρευση του βασιλιά Κρέοντα, έθαψε τον αδερφό της Πολυνίκη με αποτέλεσμα ο Κρέον να την κλείσει ζωντανή μέσα σε μια σπηλιά. Σε έναν ανάλογο εγκλεισμό διαβίου και ενσώματο δεν καταδικάσαμε κι εμείς τους συγγενείς των αγνοωμένων. Κληρονόμοι τόσο ενός απερίσκεπτου και ασύνετου Κρέοντα, όσο και μιας μαχητικής και μελαγχολούσας Αντιγόνης, εξακολουθούμε να επιδεικνύουμε ύβρι απέναντι στους νεκρούς μας και ασέβεια προς τους τραγικούς συγγενείς τους. Το 1989, όταν πρωτοξεκίνησα τις έρευνές μου, ο τότε γραμματέας της Ελληνοκυπριακής Επιτροπής Αγνοωμένων μου επιστηρεύτηκε το εξής. Η αυστηρή, ψυχρή λογική λέει ότι οι αγνοούμενοι δεν είναι πλέον ζωντανοί. Το 1989. Ένας αιχμάλωτος πολέμου έχει αξία μόνο για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Μετά είναι απλά ένα πρόβλημα που πρέπει κανείς να ξεφορτωθεί. Εμείς όμως παρόλα αυτά συνεχίζουμε να ελπίζουμε. Όταν ρωτώ αν θα ήταν πιο ανακουφιστικό να αποδεχθεί το θάνατό του, η σύζυγος ενός από τους αγνοούμενους μας απαντά. Ίσως. Αλλά όσο δεν ξέρω σίγουρα, είναι σαν να τον κρατώ ζωντανό. Και αυτό είναι κάτι που δεν θέλω να χάσω, ακόμα κι αν είναι μια δοκιμασία και ένα καθημερινό μαρτύριο. Αν ο θάνατος ενός αγαπημένου προσώπου δεν είναι μαρτύριο, είναι χάρη στην επώδυνη και μακρά διαδικασία του πένθους, που όταν περατωθεί, ο πόνος υφλίεται και ο νεκρός ενδοβάλλεται και όχι ενσωματώνεται, όπως σε αυτή την περίπτωση, ως ειρηνική ανάμνηση. Ωστόσο, το πένθος δεν είναι ποτέ ένα αποκλειστικά ατομικό ζήτημα, ούτε μια καθαρά ιδιωτική δοκιμασία. Όπως όλα τα περάσματα, έτσι και ο θάνατος είναι κοινωνικά επικυρωμένος. Προβλεπόμενες από τον πολιτισμό συλλογικές πράξεις και λόγοι αναγνωρίζουν την απώλεια, εγκρίνουν την αναγκαιότητα του πένθους και υποστηρίζουν τη διαδικασία του. Ειδικά σε περιπτώσεις μη επιβεβαιωμένων απολειών, όπως αυτή για την οποία μιλάω, πόσο μάλλον όταν πρόκειται για μαζικές, μια εξωτερική αναφορά, μια πολιτική επικύρωση είναι απολύτως απαραίτητη. Η παρεμπόδιση του έργου του πένθους οδηγεί στο να βιώνεται ο αγνοούμενος όχι ως απώλεια που θα οδηγούσε στο πένθος, αλλά ως απουσία που συντηρεί τον θρήνο. Διότι η απώλεια είναι οριστική, ενώ η απουσία είναι μια δυνητική παρουσία, μια υπόσχεση επιστροφής. Για την απουσία του αγνοωμένου δημιουργούνται λόγοι και σύμβολα παρόμοια ή συνδεόμενα με τους λόγους και τα σύμβολα που δημιουργήθηκαν για τα τραύματα που προκάλεσε η εισβολή και η διαίρεση της χώρας. Από το 1974 το «Δεν ξεχνώ» είναι το σύνθημα και η εντολή που δεσπόζει πάνω από τον ενατομαμένο χάρτη της διχοτομημένης Κύπρου. Η ελπίδα
είναι η ίδια. Η επιστροφή των αγνοουμένων, η επιστροφή των προσφύγων στα σπίτια τους, η άρση της κατοχής, η επανέναση της Κύπρου, εν ολίγης η επιστροφή στις μέρες πριν από το 1974. Από την άλλη πλευρά, οι τουρκοκύπριοι αγνοούμενοι έχουν κηρυχθεί νεκροί εξ αρχής από τους ηγέτες τους. Είναι μάρτυρες. Η απώλειά τους είναι οριστική, όπως οριστική είναι και η ρήξη μεταξύ των δύο κοινοτήτων. Η διαχείριση του θέματος των αγνοουμένων από τις δύο κοινότητες είναι πολύ διαφορετική, μόλις το είδαμε. Ωστόσο, υπάρχει μια τρομακτική ομοιότητα. Γίνεται επιχείρημα υπέρ της πολιτικής που προωθεί η κάθε κοινότητα για τους Ελληνοκύπριους επιστροφή στο status quo ante, για τους Τουρκοκύπριους η οριστική διχοτόμηση. Οποιαδήποτε μεταχείριση των νεκρών έχει επιπτώσεις στους ζωντανούς. Εξυπηρετεί τα πολιτικά σχέδια των ζώντων. Στο βαθμό που η απόλυτη φιλοδοξία του κράτους είναι να ενσαρκώνει το υπερβατό, η εξουσία του φτάνει στο απόγειο με τη διαχείριση του θανάτου. Υποταγμένοι σε αυτή τη μεταφυσική εξουσία, όλοι μας κλείσαμε τα μάτια στο πιο αμήλικτο εχθρό του ανθρώπου, τον χρόνο και τον θάνατο. Στην Κύπρο, Κρέον και Αντιγόνη δεν έχουν ρόλους διακρίτους. Η οικονομία του δράματος αντιστράφηκε και η κάθαρση αποκηρύχθηκε εξ αρχής. Κρέον και Αντιγόνη συμφωνούν ότι οι νεκροί πρέπει να παραμείνουν άταφοι, όχι επειδή είναι προδότες, αλλά επειδή είναι ήρωες. Κρέον και Αντιγόνη είναι οι ομόθυμοι συμπροταγωνιστές του ίδιου αγερμονού δράματος. Οι μαυροφορημένες φιγούρες των συγγενών ενσαρκώνουν την αποφασιστικότητα ενός λαού να μην ξεχάσει. Τις αποκαλώ φορείς πένθους, με την έννοια που στην ομάδα μιλάμε για εκπροσώπους, για φορείς συμπτωμάτων, ονείρων. Οι συγγενείς των αγνοουμένων βιώνουν και εκφράζουν τον δικό τους πόνο για τους αγνοούμενους συγγενείς τους, αλλά και ταυτόχρονα την οδύνη που αισθάνεται σύσσωμη η κοινωνία για την ίδια την Κύπρο. Μόλις πρόσφατα η σύζυγος ενός αγνοουμένου είπε «Όλοι μας πιστεύουμε ότι είναι ζωντανοί και πως κάποια μέρα θα γυρίσουν, άσχετα από πόλεμο, ηλικία ή οτιδήποτε. Ο κάθε άνθρωπος το δικό του τον περιμένει ζωντανό». Η διάψευση είναι ακόμα πιο αληθοφανής όταν υποστηρίζεται από ομαδικούς και κοινωνικούς δεσμούς. Η πίστη στο αδύνατο γίνεται απλώνητη αυταπάτη στο βαθμό που είναι συλλογική. Μέσα σε αυτή τη φορική λειτουργία βρίσκονται ασυνείδητες συμμαχίες και σύμφωνα απάρνησης εν γενή του συλλογικού τραύματος. Ως μέρος μιας συμμαχίας που αλωτριώνει, τα παραδείγματα σας το λέγανε, οι οικογένειες των αγνοουμένων μαστίζονται από ένα ατέρμονο θρήνο που παραπέμπει σε άλλους κοινωνικά ευρύτερους. Αντί της επώδυνης εργασίας του πένθους και τους αγνοούμενους, ως μέρος μιας ευρύτερης συλλογικής διαδικασίας αντιμετώπισης των τραυμάτων της απώλειας και οραματισμού ενός βιώσιμου μέλλοντος για την Κύπρο, επιλέχθηκε μια μαζική υπερεπένδυση στην απουσία. Επενδύουμε στην απουσία σαν να ήταν η πραγματικότητα. Η εικόνα, το είδωλο, το ομοίωμα έχουν τεράστια κοινωνική και πολιτική δύναμη. Τις βιβλιογραφικές αναφορές τις αφήνω. Πίσω από την εικόνα του αγνοουμένου κρύβεται η συνενοχή των συγγενών που επιθυμούν να αποφύγουν το πένθος και η λογική του κράτους, la raison d'État, που τους χρεώνει να φέρουν το μυστικό. Αλλά το μυστικό είναι ο πυρήνας της εξουσίας. Και το κοινό μυστικό, δηλαδή να το ξέρεις και να μην μιλάς γι' αυτό δημόσια, είναι πλέον έντονη μαρτυρία υπέρ της εξουσίας του. Αν μπορούμε που διακόπτω, αλλά σε 1-2 λεπτά μπορούμε να... Ευχαριστώ. Μόλις στο τέλος του αιώνα αρχίσαμε επιτέλους να μιλάμε δημόσια για μαζικούς τάφους, όχι μόνο στα κατεχόμενα εδάφη, αλλά και στα εδάφη τα οποία ανέκαθεν οι αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας είχαν την κυριαρχία.
Τον Τερτάς παραδέχεται δημόσια ότι οι Ελληνοκύπριοι αγνοούμενοι έχουν εκτελεστεί και με την προτροπή του Προέδρου Πληρίδη επανεργοποιείται η Επιτροπή Διερεύνησης Αγνοουμένων. Τουρκοκύπριοι παναχωρούν, καθώς και ο πρόεδρος της Ελληνοκυπριακής Επιτροπής Αγνοουμένων που απειλεί να βγάλει τις γυναίκες στον δρόμο, αν κάποιος τολμούσε να αφαιρέσει έστω και ένα όνομα από τον κατάλογο των 1619. Ακόμα και αν η συμμαχία του μυστικού αμφισβητήθηκε, εξακολουθούσε να ισχύει. Ωστόσο, τα τεχνάσματα πολιτικής χειραγώγησης των μαζών έχουν περιορισμένη φαντασία. Το 406 π.Χ. 6 Αθηναίοι στρατηγοί, παρά την νίκη τους επί του Σπαρτιατικού στόλου, καταδικάστηκαν σε θάνατο. Είχαν αφήσει άταφους τους νεκρούς στρατιώτες λόγω της θαλασσοδραχής. Για να επηρεαστεί η απόφαση του δικαστηρίου, επινοήθηκε το εξής τέχνασμα. Ο Θηραμένης και οι οπαδοί του προετοιμάζουν ένα μεγάλο αριθμό ανθρώπων ντυμένων στα μαύρα, σε ένδειξη πένθους, κουρεμένων ΣΥΡΙΖΑ, ώστε να προσέλθουν στην Βουλή ως συγγενείς των νεκρών και να κατηγορηθούν οι στρατηγοί, αφηγείται ο ξενοφώντας. Χάρη στο έργο της Επιτροπής, αρκετές εκατοντάδες αγνοουμένων έχουν από το 2007 ταυτοποιηθεί. Οι κηδείες τους είναι πανηγυρικές και τιμώνται ως ήρωες. Αυτό είναι απαραίτητο, αλλά δεν αρκεί για να διασφαλιστεί η εργασία του πένθους που παρεμποδίζεται εδώ και δεκαετίες. Σε μια από τις γυναίκες που αποδόθηκε το διψανό του συζύγου της μετά από 34 χρόνια, είπε: τελείωσε επειδή μας έδωσαν 2 πόδια και ένα χέρι. Αυτός είναι ο άντρας μου. Πάρτε τους ανθρώπους σας και θάψτε τους και ανακουφίστε. Αναρωτιέμαι αν η πανηγυρική κηδεία δεν συμβάλλει στην ιεροποίηση, καθιστώντας το πένθος αδύνατο, όπως συμβαίνει με τους Αγίους της Εκκλησίας και τους μάρτυρες της πατρίδας. Οι οικογένειες των αγνοουμένων έχουν υποστεί 2 είδων βία. Η πρώτη κατά τη διάρκεια της εισβολής. Η δεύτερη είναι αυτή την οποία εμείς οι ίδιοι ασκούμε επ' αυτόν. Αλλά αυτή η βία στρέφεται τελικά ενάντια στην ίδια την κυπριακή κοινωνία, καθώς εμποδίζει το πένθος, τη μνήμη, την ιστορία και το μέλλον του τόπου. Κάθε φορά που θρηνούμε την απώλεια ενός αγαπημένου, θρηνούμε την απώλεια των τμήματων του εαυτού μας, που έχουν κατατεθεί μέσα σε εκείνον και χάνονται μαζί του. Ο θρήνος των αγνοουμένων αφορά εκείνα τα κομμάτια του εαυτού μας, που είναι κατατεθειμένα μέσα σε αυτό που έχουμε χάσει. Γονείς, αδέρφια, γη, κράτος, εθνικά όνειρα. Η από κοινού οδύνη ενώνει περισσότερο από τη χαρά, γράφει ο Έρνεστ Ρενό στον περίφημο λόγο του «Τι είναι έθνος». Τα πένθη αξίζουν περισσότερο και από τους θριάμβους, γιατί επιβάλλουν υποχρεώσεις, προστάζουν στην από κοινού προσπάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τους 4 εξαιρετικές ομιλίες. Η κάθε ομιλία προσέγγισε το θέμα από κάπως μια διαφορετική σκοπιά. Ακούσαμε για το δευτερογενές μετατραυματικό στρες, το συλλογικό τραύμα, το ατομικό τραύμα και πώς μεταφράζεται σε γονικές πρακτικές που μετέπειτα επηρεάζουν τα παιδιά τους, ο τρόπος που διαχειριστήκαμε ως σύστημα τους αγνοωμένους και πώς αυτός ο τρόπος συνέβαλε στη διαχείριση του πένθους. Όλοι αυτοί είναι πάρα πολύ σημαντικοί παράγοντες που αναδεικνύουν τη σημασία του τρόπου διαχείρισης τραυματικών γεγονότων, ώστε να διασφαλίζεται η σωστή αντιμετώπιση τραυματικών γεγονότων, διότι μέσα από αντίξωες συνθήκες αναπτύσσουμε ανθεκτικότητα. Είναι αυτό το οξύμορο ότι ως άνθρωποι αναπτύσσουμε ανθεκτικότητα μέσα από δύσκολες συνθήκες. Άρα, ποιος είναι ο ρόλος της κοινωνίας στην διαδικασία αυτή, στη στήριξη των ατόμων, των οικογενειών, των κοινοτήτων, ποιος είναι ο ρόλος των επαγγελματιών ψυχικής υγείας, των συστημάτων ψυχικής υγείας στην αντιμετώπιση των κρίσεων. Κύριε Παπαπολιδίου, επειδή έχουμε ξεπεράσει τον χρόνο μας, δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο καθόλου για ερωτήσεις, για σχόλια. Μερικά λεπτά έχουμε. Okay. Άρα μπορούμε να ανοίξουμε το βήμα προς τους... ναι. Έχουμε κάποιον να περνά το μικρόφωνο. Ωραία. Ευχαριστούμε. Ναι. Συγγνώμη. Καλένος.
Νομίζω ότι δεν είναι ακριβώς έτσι οι αγνοούμενοι. Κατοχυρώθηκε να τους λέμε αγνοούμενους, αλλά δεν είναι όλοι σε μια κατηγορία. Υπάρχουν οι αιχμάλωτοι. Πολλοί είχαν δηλωθεί σε καταλόγους του Ερυθρού Σταυρού. Για άλλους υπάρχουν μαρτυρίες ότι τους πήραν με λεωφορείο ζωντανούς στα χέρια των κολυμπρίων αντάρτων και μετά του τουρκικού στρατού. Άλλοι χαθήκαν στη μάχη. Δεν είναι όλοι σε μία. Υπάρχει και ένας, ξέρετε, ένας της Ελδίκ, Βασίλης δεύτερος, ο οποίος έχει κηρυχθεί μετά από έρευνα επίσημα ως αιχμάλωτος. Τόσα χρόνια είναι κηρυγμένος επίσημα ως αιχμάλωτος στα χέρια των Τούρκων. Είναι από μια περιπολία που κάναν κάποιοι της Ελδίκ με μήνες μετά και τον πιάσαν και εκείνη και αυτός χάθηκε. Αλλά είναι επίσημα κηρυγμένος αιχμάλωτος. Λοιπόν, τι σημασία έχει λοιπόν η ακριβής ονομασία? Έχει ότι αν είναι αιχμάλωτοι πρέπει να απελευθερωθούν. Αν είναι αδήλωτοι αιχμάλωτοι, πρέπει να δηλώσει η Τουρκία και να τους ελευθερώσει. Εάν η Τουρκία μας είπε πολλές φορές που είναι οι αγνοούμενοι. Μας απάντησε η Τουρκία. Μας είπε ότι οι αγνοούμενοι δεν υπάρχουν. Εμείς επιμένουμε να μας πει η Τουρκία. Γιατί η Τουρκία λέει ότι οι αγνοούμενοι δεν υπάρχουν? Διότι εμείς δεν λέμε το αυτονόητο. Αφού δεν υπάρχουν, αυτό εδώ έχει φωτογραφία ότι είναι ζωντανός, εδώ έχει φωτογραφία μαρτυρία ότι ήταν στη φυλακή μαζί του, στα Άδανα κλπ. Να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Να παραδεχτείς ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν ζωντανός στα χέρια του στρατού, του τουρκικού στρατού, και τώρα λες ότι δεν είναι ζωντανός. Να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Όσο εμείς λέμε, δεν ζητούμε ευθύνες, να μας δείξουν μόνο τους τάφους τους. Τότε η Τουρκία λέει, δεν έχει αγνοούμενους. Λοιπόν, πράγματι, όπως το είπατε στη σύνοψη σας, ο τρόπος της διαχείρισης που χειριστήκαμε αυτό το θέμα όλα αυτά τα χρόνια, αυτό είναι που επηρέασε και τη στάση των ανθρώπων. Στην αρχή δεν βλέπω τι άλλο μπορούσε να γίνει. Όταν υπάρχουν μαρτυρίες ότι τους πήραν ζωντανούς από το χωριό, ότι ο στρατιώτης, υπάρχει μια μαρτυρία ότι όταν έφευγαν οι στρατιώτες από τα καρακόμματα, από τις άκρες, τους ειδοποιούσαν να υποχωρήσουν, φεύγουν πρώτα αυτοί που είναι πιο μακριά, μετά οι άλλοι που είναι πιο κοντά. Κάποιοι δεν ήρθαν. Και τους ρωτούν, ειδοποιηθήκαν αυτοί? Δεν ξέρω. Και γι' αυτό υπάρχει αμφιβολία. Λοιπόν, όταν υπάρχουν αυτές οι μαρτυρίες και οι ερωτήσεις αν είναι ζωντανός ή σκοτωμένος, τι έπρεπε να κάνουμε τους επόμενους μήνες και τα επόμενα χρόνια? Η λύση ήταν να πούμε ότι είναι ζωντανοί και τους θέλουμε. Και αυτό έγινε. Εκείνο που δεν έγινε και έπρεπε να γίνει κάποια στιγμή, πότε, δεν ξέρω, 15 χρόνια, 20, έπρεπε να πει ένας υπεύθυνος, άρα του κράτους, να πει ότι συλλογικά οι διάφοροι φορείς του κράτους, βουλευτές, όλοι μαζί να συζητούμε και βγάζουμε απόφαση ότι τους θεωρούμε αναφανία πολύ σωστά και μετά... Ευχαριστούμε. Να δώσουμε ευκαιρία και σε κάποιον άλλον να μας πει τα σχόλια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλο το Κυπριακό, όλη η κατοχή έχει παραμεριστεί από τις Αγγλικές και από τον λαό μας. Ανάμεσα σε όλα αυτά. Ναι, είναι σύνθετα προβλήματα, όντως, τα οποία είναι σημαντικό να μπορούμε να κατανοήσουμε. Το συγκεκριμένο πάνελ μιλά κυρίως για θέματα ψυχικής υγείας, για μετατραυματικού στρες, οπότε να παρακαλέσω έτσι να εστιάσουμε τις ερωτήσεις, σχόλια σε αυτό το θέμα. Ο κύριος. Ευχαριστούμε για τις παρουσιάσεις εξαιρετικές και ευχαριστούμε και την Άντρεα που μοιραστήκε μαζί μας τα ευρήματα της έρευνας της. Η εντύπωση που έχω σχηματίσει, και η ερώτηση για σένα, Άντρεα, είναι ότι η επαναδραστηριοποίηση των εκτοπισμένων, να βρουν δηλαδή δουλειές, να ξαναστήσουν τις ζωές τους, ήταν κάτι που τους βοήθησε να θεραπεύσουν ένα μέρος του τραύματος τους. Αλλά, από την άλλη, κατάφερε να περιορίσει τη διαγενειακή μεταβίβαση του τραύματος ή επέδρασε αρνητικά? Σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτησή σας. Ίσως δεν ήταν και ξεκάθαρο και για το υπόλοιπο κοινό και να έχει δημιουργηθεί αυτή η ερώτηση.
στην ουσία αυτό που έχει φανεί από την έρευνα, το συγκεκριμένο δείγμα το οποίο μελετήθηκε, είναι ότι όλη αυτή η δραστηριοποίηση μετά από την εισβολή και όλη αυτή η ενασχόληση για να αποκτήσουν χρήματα ή για να χτίσουν ένα σπίτι ή για να νοικιάσουν ένα σπίτι, για να μπορούν να βρουν φαγητό, ρουχισμό για τα παιδιά τους και στις οικογένειες που ο πατέρας δεν υπήρχε, ήταν μονογονεϊκές, όλες αυτές επηρέασαν τον γονικό ρόλο. Δηλαδή δεν ήταν στα παιδιά τους τόσο κοντά όσο θα έπρεπε. Είτε με την φυσική τους παρουσία, αυτό που είπε και στην τριξιαζόμενη, ότι ήμασταν μόνοι μας, μεγαλώναμε μόνοι μας, είτε με έναν τρόπο ο οποίος δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τα παιδιά είτε υπερβολικά αυταρχική, είτε από πολύ επιθετική, έτσι έχω από συνεντεύξεις το ότι πολύ εύκολα θύμωνε από μπάζ, πολύ εύκολα θα μιλούσε άσχημα, θες πολύ πράγματα. Οπότε ο γονικός τους ρόλος φάνηκε ιδιαίτερα επηρεασμένος και μέσα από το ρόλο του στο γονικό δημιουργήθηκε το έδαφος για να μεταβιβαστεί το τραύμα. Να ρωτήσω πόσοι από εσάς είσαστε πρώτη γενιά, δηλαδή πληρούμε τα κριτήρια 4 χρονών, ναι, okay. Πρώτη γενιά. Ήσασταν 4 χρονών στην εισβολή, βασικά και πάνω. Okay. Δεύτερη γενιά. Okay. Παιδιά δηλαδή αυτών που ήταν 3 χρονών στην εισβολή. Τρίτη γενιά, εγγόνια. Okay. Ωραία. Ωραία. Να πω κάτι και να ευχαριστήσω τον κύριο Παπαπολιδίου. Στο Πανεπιστήμιο Κύπρου εδώ και 15 χρόνια τρέχουμε τη μεγαλύτερη διαχρονική έρευνα που αφορά γνωστικές λειτουργίες σε ενήλικες. Μπορεί κάποιοι από εσάς να είστε κιόλας μέλη της έρευνας μας, είναι η νευρογνωστική μελέτη ενηλίκων. Κάτι που θέλαμε να κάνουμε εδώ και χρόνια ήταν να διερευνήσουμε το πώς ίσως το να είναι κάποιος πρόσφυγας ως παράγοντας να είναι παράγοντας ο οποίος επιδρά στις γνωστικές λειτουργίες, αλλά και στην ψυχολογία και στην ποιότητα ζωής. Και με ένα άσμα τη συζήτηση μας, κύριε Παπαπολιδίου, πριν μερικούς μήνες, η Έγκλη Ζαβρού, που είναι εδώ στο ακροατήριο μας, είναι προπτυχιακή μας φοιτήτρια που διεξάγει τώρα αυτή την έρευνα, αρχίσαμε. Και βλέπουμε κάποια αποτελέσματα τα οποία είναι σημαντικά στο ότι οι Κύπροι γενικά, οι ηλικιωμένοι Κύπροι, όταν λέω ηλικιωμένοι εννοώ άνω των 60, μέσης ηλικίας και πάνω δηλαδή, διατηρούν αρκετά καλά επίπεδα ζωής ως ομάδα ανθρώπων. Επίσης έχουν αρκετή ανθεκτικότητα. Και η ποιότητα ζωής έχει σχέση πάρα πολύ και με τον τρόπο λειτουργίας της σκέψης, αλλά επίσης και με την ψυχολογική κατάσταση. Όμως, εκείνο που βλέπουμε είναι ότι έχουμε ψηλά ποσοστά στον πληθυσμό γενικότερα που βιώνουν συμπτώματα θλίψης και άγχους. Οπότε είναι κάτι το οποίο θέλουμε να δούμε περαιτέρω για το πώς ίσως η προσφυγιά να επηρεάζει αυτό. Κύριε Παπαπολιδίου, είχατε ένα σχόλιο. Απλώς ερώτηση προς τον κύριο Πέτρο, την εικόνα το κράτος έστησε ποτέ, είπαμε πριν αυτό με την αφάνεια του κράτους, έστησε ποτέ ειδικές υπηρεσίες για τους ψυχολογικής στήριξης, για τους αγνοούμενους, για τους εχμάλωτους, για τις κοπέλες που βιάστηκαν. Εντάξει, ήταν δύσκολο να γίνει το 1974. Έγινε το 80 κάτι, το 85, το 90. Αν ξέρετε. Να πούμε ότι τα θέματα της κλινικής ψυχολογίας στην Κύπρο είναι σχετικά πρόσφατα. Δηλαδή, ο τομέας της ψυχικής υγείας άρχισε να αναπτύσσεται πριν περίπου 3-4 δεκαετίες στη χώρα μας. Δεν γνωρίζω εάν υπάρχει ειδικό πρόγραμμα για οικογένειες αγνοουμένων ή οικογένειες εχμαλώτων. Θεωρώ ότι τα άτομα τα οποία βιώνουν δυσκολίες έχουν την ίδια πρόσβαση που έχουν οι υπόλοιποι πολίτες της Κυπριακής Δημοκρατίας. Οπότε, αλλά είναι κάτι που μπορούμε να μάθουμε αν επιθυμείτε, αν υπάρχει συγκεκριμένο πρόγραμμα. Ναι.
Οι ψυχιατρικές υπηρεσίες στην Κύπρο απέκτησαν και μια ψυχολογική θεραπευτική διάσταση τη δεκαετία του 90. Πριν δεν είχαμε μόνο το σχέδιο της θαλάσσης. Αλλά, να σας πω ένα προσωπικό θέλω να μου τρέλετε. Όταν πήρα τα αποτέλεσματα της πρώτης μου έρευνας στο 90 κάτι και στο Υπουργείο Εξωτερικών που διαχειριζόταν το θέμα των μνημείων, είπε ο κύριος, δεν θέλω να πω το όνομα, ότι είπα κάτι ψυχολόγος, τον ανακάλυψε τον ανησυχούς αρνούμενους. Είπα ότι βεβαίως όχι, αλλά μπορούμε να βοηθήσουν στο να καταλάβουμε γιατί φτιάχνουμε όλη αυτή την ιστορία, η οποία θα αποβεί τραγική για πάρα πολλές εκατοντάδες ανθρώπων και σκεφτείτε το πριν να το κάνετε. Ναι. Στον κύριο Πέτρου, γιατί ακριβώς μιλήσατε, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το μεταφράσατε, για το Pacte de Negatif του ΚΑΕΣ και σκεφτόμουν ακούγοντάς σας και την έννοια των μετακάντρα σοσιό, δηλαδή με αυτή την ιδέα τέλος πάντων ότι ουσιαστικά υπάρχει ένας θεσμικός ρόλος του κράτους και όταν καταλύεται αυτός ο ρόλος, καταλύεται και μια συμβολική τάξη πραγμάτων. Και με αυτή την έννοια ήθελα να σας ρωτήσω, κατά τη γνώμη σας, για ποιο λόγο μπαίνουν ουσιαστικά σε μια θέση που είναι μια θέση αρκετά perverse, αρκετά διαστραμμένη με την ψυχαναλυτική έννοια του ρόλου. Για ποιο λόγο γίνεται αυτό? Δηλαδή, για ποιο λόγο ουσιαστικά το κράτος επιλέγει να εργαλειοποιεί στον άλλο, να του αναιρέσει την υποκειμενική του διάσταση, αφαιρώντας του το δικαίωμα στην αλήθεια, στη γνώση. Ποιος είναι ο στόχος? Με δύο γραμμές, τα υπόλοιπα τα πούμε ως ψυχολόγοι στο διάλειμμα. Είναι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που μια οικογένεια αποφασίζει το άρρωστο μέλος της να το επιφορτήσει με μια ορισμένη λειτουργία, περαιτέρω σύνθεση μεταξύ των μελών, κατηγορώντας το ότι εσύ φταίς. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αναφέρεστε στο όνομα του δάσκαλου μου και φίλου μου Πρενεκάης. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Νομίζω ότι πρέπει να ολοκληρώσουμε, κύριε Παπαβολιδίου, για να μπορέσετε να διατηρήσετε το πρόγραμμα. Ευχαριστώ. Ναι. Μεγάλο θέμα τα θέματα ψυχικής υγείας και πολλές φορές δεν συνδέουμε το τι βλέπουμε τώρα με το παρελθόν, δυστυχώς. Λοιπόν, ευχαριστούμε τις κυρίες και τον κυριών. Και προχωρούμε στην επόμενη ενότητα.